Σε εσύ μεγάλες, δώρο άλλη μία πίτσα. Διανομή από τις 12 το μεσημέρι έως τις 2 το πρωί. Διατίθεται και σαλόνι για πάρτι γενεθλίων και εορτών. Πιτσάρια Λαστράτα, Μαρονίας 7, Κομοτηνή. Γεύσεις που μιλάνε στη γλώσσα σας. There is no one like me. There is no possibility. Through the wall I can see. I got a special ability. There is no one like me. I'm a kind of phenomenon. Like for you, I'm a fool in your hands. I'm a tool. I'm in love with me cool. It's only for you and your love that I pray. Without you there is no today. There is nothing today. There is no one like me. There is no possibility for anything I could be with the same facility. There is no one like me. I'm a kind of phenomenon. Like for you, I'm a fool in your hands. I'm a good. I'm in love with me good. Καλησπέρα λοιπόν από την πιο κεφάτη παρέα στην πόλη. Για τρίτη φορά είμαστε μαζί σας. Πράγμα πολύ περίεργο γιατί νομίζαμε θα μας κόψουν από τη δεύτερη. Δεν πειράζει, δεν έγινε. Πάμε δυνατά λοιπόν εδώ στους Κομοτηνέιρος, την πιο κεφάτη παρέα στην Κομοτηνή. Πάμε λίγο να κάνουμε τις συστάσεις ξανά για όσους συντονίζονται για πρώτη φορά. Απέναντί μου έχω τη Λιγερή Μαρία Μητροπούλου. 3 ονόματα, σπουδαία προσωπικότητα ακούγεται. Καλησπέρα. Καλησπέρα Λιγερή. Έχω το κορίτσι από την Ελαφώνησο, την Ελένη Γερασούδη. Καλησπέρα και από μένα. Έχω το Θωμά Μητρόπουλο, το αγόρι με την ποτήλια ουίσκι στο χέρι. Καλησπέρα σας. Εγώ σήμερα έχω ετοιμάσει την υπερασπιστική μου γραμμή. Ετοιμαστείτε να ακούσετε τα άπλυτα των άλλων σήμερα. Και απέναντι στον ήχο έχω το Γιώργο Ζαδέλη, το αγόρι από την Αθήνα. Καλησπέρα και από μένα. Και μην ξεχάσουμε να συστήσουμε και τον κεντρικό μας παρουσιαστή, τον Νίκο τον Μπρέγιανο. Προφανώς θα το ξεχάσεις γιατί θα απολυθείς. Σήμερα λοιπόν είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε. Έχουμε πολύ κέφι, έχουμε πολλές ειδήσεις και δεν θα χάσουμε άλλο χρόνο. Και μάλιστα επειδή σήμερα λείπουν οι δύο εκπρόσωποι της Βόρειας Ελλάδας, μπορούμε να τους εκμεταλλευτούμε να μιλήσουμε όσο θέλουμε για σουβλάκια, για τυριά, για κασέλια. Ό,τι δηλαδή χωρίς καθόλου αντίσταση. Είναι το όνειρο κάθε γκάγκαρου Αθηναίου αυτό εδώ. Δηλαδή φιλιά στη Σίλια και στην Αθηνά που λείπουν σήμερα από την εκπομπή. Ναι, να είναι καλά, αν και είναι μακριά μας και μας λείπουν, να είναι καλά. Να περνάτε πολύ ωραία, μπορεί και να απολυθείτε για την απουσία σας, θα το συζητήσουμε εδώ πέρα. Το καλό που σας θέλω είναι να μας ακούτε αυτή τη στιγμή. Ωραία, λοιπόν, πού πάμε, πού βρισκόμαστε, Ελένη, τι κάνουμε? Λέω λίγο να μιλήσουμε για κάποια έτσι πράγματα που συνέβησαν στην παρέα όλο αυτόν τον καιρό. Παιδί μου, θα μας κόψουν σίγουρα ρε παιδιά, όχι πάλι. Εγώ δεν έχω ενημερωθεί γι' αυτό, γι' αυτό γίνεται αναγνία μου λίγο. Για πες ρε Θωμά, τι έγινε προχθές στο σούπερ μάρκετ, κάτι μου έλεγες πριν. Λοιπόν, μπορεί να με κράζουν συνέχεια, μπορεί να έχουν πει αυτά τα ψέματα για το αλκοόλ που εγώ να το μυρίσω ως γνωστόν, αλλά θα πρέπει να σας πω το εξής καταπληκτικό. Πήγαινα εδώ πέρα με το συνάδελφο Νίκο εδώ πέρα στο σούπερ μάρκετ, γιατί είχαμε έτσι μια μικρή εκδήλωση. Με συγχωρείτε, για να πούμε λίγο στους ακροατές μας ότι δεν είναι αυτά που λέω για το Θωμά αστιάκια και τέτοια. Το Θωμά αντί για χρόνια πολλά του τραγουδάνε τους μπεκρίδες και αν δικάσουν άδικα θα μας κρεμάσουν. Για το χρόνια πολλά στα γενέθλιά του. Είναι το αγόρι με την ποτήλια στο χέρι που ξυπνάει και κοιμάται με την μυρωδιά του ίσκιου. Αυτό το λέω για τους γονείς του για να καταλαβαίνετε τι πληρώνετε εσείς από κάτω από την Αθήνα. Λοιπόν, ξέρεις ότι έχω άπλυτα τώρα. Μόλις τελειώσουμε με αυτό που λέμε, θα πάμε στα δικά σου άπλυτα. Λοιπόν, βεβαίως. Λοιπόν, για να ολοκληρώσω λοιπόν. Πήγαμε λοιπόν στο σούπερ μάρκετ, βρισκόμαστε μπροστά από την κάβα με τα ποτά και φυσικά. Εγώ τυχαία περνούσα από εκεί για τους δικούς μου γονείς, το λέω αυτό. Τυχαία τελείως. Εντελώς τυχαία εκεί με οδήγησε, σας το λέω να το ξέρετε. Και τέλος πάντων μου λέει, σας αφήνω, μου λέει, κάνε παιχνίδι, εδώ είναι το βασίλειό σου. Τουλάχιστον το δέχτηκε. Αλλά εγώ του είπα το εξής. Του λέω μετά από όλα αυτά, μετά από τόσο κράξιμο, αλλά του λέω έτσι είναι. Έπεσα στην ανάγκη μου, φίλες και φίλοι, έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Κράζεις, αλλά στην ανάγκη μου έρχονται όλοι. Και για να με εκδικηθεί λοιπόν, εγώ έκανα πάρτι με σουμάδες προχθές το βράδυ. Πολύ ωραίο το πάρτι. Πήρε από τη σουμάδα και χθες που ο Νίκος που επιχείρησε μια γυμναστική άσκηση στο σπίτι του, έκανε Κυριακούς πάνω στην καρέκλα, προσπαθούσε
εκεί πέρα. Ήταν pole dancing αυτό για όσους δεν ξέρουν. Βέβαια, και η καρέκλα ίδια τον υπονόμευσε. Σκέψου τι έφτασε κάτω, σιγά σιγά ξαφνικά ακούμε ένα μπαμ. Ωραίο. Συγγνώμη, για να πω κάτι, ήταν η πρώτη φορά που έβλεπαν ένα αστέρι να πέφτει και γι' αυτό λίγο. Δεν ήξεραν τι έβλεπαν εκείνη τη στιγμή. Ο φίλος Νίκος μας επέδειξε τις γυμναστικές του ικανότητες, επειδή ήθελε τέλος πάντων έτσι, μάλλον λησμόνησε έτσι στο Μελισσανίδη που είχαμε πει και στην προηγούμενη εκπομπή, ήθελε λίγο να του μοιάσει, αλλά τα αποτελέσματα ήταν λίγο τραγικά, λίγο κάτι καρέκλα, λίγο υπολιθρόν, έφυγε, δεν ξέρω, ήταν λίγο περίεργο πάντως για γυμναστική, δεν πολύ ήταν καλό. Δεν πειράζει, παρόλα αυτά έχουμε πολλές γυμναστικές ικανότητες αυτή την παρέα. Εγώ οι δικές μου τις κάνω νυφάλιος, εσύ μεθυσμένος, είναι πάνω κάτω το ίδιο. Λοιπόν, συνεχίζει, το βλέπετε. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο top επικαιρότητας. Ότι πολλοί από εσάς που θα μας ακούτε θα νομίζετε ότι είναι ο Γεωργίου αυτή τη στιγμή και ετοιμάζεται να κάνει την εκπομπή. Μαγκές, νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε μαζί εκπομπή σήμερα. Τέλος πάντων, λοιπόν, αρχίζουμε σήμερα. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά, πάρα πολλά πράγματα και δεν χάνουμε χρόνο. Θωμά, πού πηγαίνουμε, πού ταξιδεύουμε? Λοιπόν, πάμε στο top επικαιρότητας όπως είπαμε και πριν. Κοιτάξτε, το έλεγα εδώ πέρα τώρα, το λέγαμε με την παρέα, ότι κάθε εβδομάδα έχουμε άγχος αν θα βρούμε ειδήσεις που να ανταποκρίνονται σε γέλιο χιούμορ. Γιατί ξέρετε, δεν εξαρτάται μόνο από εμάς, εξαρτάται τι υλικό θα μας δώσουν. Θα βρούμε δηλαδή εμείς. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη εβδομάδα πρέπει να σας πω ότι όσο ψάχναμε το τι γέλιο κάναμε, το τι υπόθηκε, δεν φαντάζεστε. Να μην σας καθυστερώ όμως άλλο, πάμε κατευθείαν να περάσουμε στην πρώτη μας είδηση. Μπετόβεν Παντελίδης, σημειώσατε χ. Ναι, καλά ακούσατε, γιατί στα δικαστήρια οδήγησε τον ερμηνευτή και γνωστό μουσικοσυνθέτη Παντελή Παντελίδη ο μουσικοσυνθέτης Γιώργος Μουκίδης, κατηγορώντας τον ότι του έκλεψε τη μουσική του σύνθεση. Να πούμε γενικά ότι δεν είναι πολύ τιμητικό να λες ότι ο Παντελίδης σου έκλεψε τη μουσική, ότι έχεις φτιάξει κάτι ανάλογο με τα τραγούδια του Παντελίδη, αλλά τέλος πάντων, ας μην το θίξουμε αυτό. Πάντως, ακόμα χειρότερα από αυτό που λες εσύ ήταν η απάντηση του συνηγόρου του κύριου Παντελίδη, γιατί σύμφωνα με τον κύριο Μουκίδη το κομμάτι «Τέτοια αγάπη δεν αξίζω» του Παντελίδη είναι επανομοιότυπο με το τραγούδι «Χωρίς φτερά» που είχε γράψει ο ίδιος το 1999. Στο δικαστήριο λοιπόν, όταν ήρθε αυτή η περιβόητη εκδίκαση της υπόθεσης, ο Παντελής Παντελίδης αποδέχθηκε ότι οι συνθέσεις μοιάζουν μεταξύ τους, αλλά απέδωσε και αυτός με τη σειρά του στο Μουκίδη ότι είχε αντιγράψει το Full Elise του Μπετόβεν. Κυρίες και κύριοι, καταλαβαίνετε γιατί σκάνδαλο μιλάμε. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω δύο πράγματα. Ευτυχώς που ο Μπετόβεν είναι νεκρός το ένα, και δεύτερον, που έχει σπουδάσει ο συνήγορος του Παντελίδη. Ελπίζω όχι στην Κομοτηνή, γιατί αρχίζω να έχω σοβαρά προβλήματα με το πανεπιστήμιο. Ελπίζω να μην ακολουθήσουμε τα χνάρια του συναδέλφου. Ναι, πραγματικά. Δηλαδή είναι τραγική η κατάσταση αυτή, ο ένας αντέγραψε το τραγούδι του άλλου. Ό,τι και να είναι, όμως εγώ αγαπώ Παντελή Παντελίδη, δεν έχει σημασία. Και εμείς τον αγαπάμε και τον ακούμε. Από Μπετόβεν, από ποιον να είναι, εγώ ξέρω τι ωραία περνάμε στην Αθήνα με τον Παντελή. Και γενικά, αν σας στείλει κάποιος με εισερχόμενο μήνυμα τον τελευταίο καιρό, επειδή το στέλνουν πολύ και σε μένα το έχουν στείλει, με link για το νέο single του Παντελή Παντελίδη, μην το κατεβάσετε, γιατί όντως μπορεί να είναι το νέο single του Παντελή Παντελίδη. Τέλος πάντων, εμείς τον αγαπάμε και το ευχόμαστε καλή πορεία. Λένε, δεν ξέρω, έχετε ακούσει το «Δεν ταιριάζεται» αυτή την τραγουδάρα του Παντελή? Σε γάμους κυρίως. Σε γάμους που το βάζει πεθερά. Το βάζει πεθερά και παραγγελία στον DJ. Στον DJ κατευθείαν. Και λογικά ο Παντελίδης, εγώ πιστεύω ότι το έγραψε αυτό το τραγούδι, το «Δεν ταιριάζεται», προσπαθώντας να συναρμολογήσει έπιπλα από το IKEA. Γιατί εγώ όποτε συναρμολογώ έπιπλα από το IKEA, αυτό βάζω το τραγούδι. Γενικά, θα σας πω μια προσωπική εμπειρία. Λοιπόν, για να μην μακρηγορούμε άλλο, πού πηγαίνουμε, Θωμά? Ταξιδεύουμε νομίζω στην Ιταλία, Λοιπόν, ναι, πάμε στην Καπέλα Σικστίνα. Σίγουρα τη γνωρίζετε όλοι. Θα πρέπει να σας πω ότι μπήκε νοικιαστήριο. Ναι, όχι, δεν σας κάνω πλάκα, είναι πραγματικό το γεγονός. Θα νοικιαστεί λοιπόν από το Βατικανό σε. Με συγχωρείτε, μ' αρέσει αυτός ο διάλογος στο Μαμητρόπουλο που πιάνει με τον ακροατή. Όχι, δεν σου κάνω πλάκα. Αλήθεια στο λέω. Όχι, θέλω την παραστατικότητα, θέλω. Συνέχισε. Ήμουνα πάλι σαφέστατος. Εν πάση περιπτώσει λοιπόν θα ενοικιαστεί σε επιχειρηματίες προκειμένου να πραγματοποιήσουν εκεί εκδήλωσή τους. Συγκεκριμένα θα ενοικιαστεί στην Porsche, η οποία εκεί θα διοργανώσει μια εκδήλωση για τα διακεκριμένα μέλη της. Να σας πω έτσι και μια πικάντικη λεπτομέρεια. Κάθε άτομο θα κοστίσει περίπου 5.000 ευρώ. Ψιλοπράγματα. Εγώ μόλις τσουτσούριασα. Δεν ξέρω για την πικάντικη λεπτομέρεια του Θωμά. Εγώ τσουτσούριασα. Εγώ προτείνω να νοικιάσουμε και τη δικιά μας την Ακρόπολη που κάθεται εκεί πάνω, να την πούμε μπαρ και να το κάνουμε Ακροπόλ. Δεν θα ήταν τέλειο, απίστευτο. Και να βάλουμε και μια πινακίδα με νέον. Να αναβοσβήνει. Πραγματικά θα ήταν απίστευτο. Είσαι μέσα στο μυαλό μου. Δίπλα σε μεγάλα γράμματα Μπάμπης Βοβός να έχει και δίπλα μια πινακίδα Ακροπόλ. Νομίζω εδώ ότι η Αθήνα θα έβρισκε τον πραγματικό της προορισμό σαν πόλη. Λοιπόν, εντάξει, αυτό. Ναι, επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και την Αμφίπολη, μιας και έχει γίνει πολλή κουβέντα για το συγκεκριμένο μνημείο.
όπως αυτοί ενοικιάζουν τους αρχαιολογικούς τους χώρους, μιας και εμείς είμαστε και σε άσχημη οικονομική κατάσταση, μετά ξέρω εγώ από κηδείες, μνημόσυνα για τα κόλληβα, τον καφέ να νοικιάσουμε την Αμφίπολη. Μια χαρά. Μου δίνεις με πολύ ωραία πάσα τώρα, γιατί μου ήρθε στο μυαλό ένα ανέκδοτο που δεν το ξέρουν πάρα πολύ, ενώ είναι ανεκδοτάρα για μένα και θέλω να το πούμε αυτή τη στιγμή για την εκκλησία. Σε ένα ορεινό χωριό, ένας παπάς ήθελε να κάνει μια γεωγραφία στην εκκλησία με το μυστικό δείπνο. Και έφερε λοιπόν έναν καλλιτέχνη, έναν ζωγράφο, έναν γεωγράφο, ο οποίος όμως είχε τη συνήθεια, ήταν αλκοολικός, σαν το Θωμά λόγω χάρη, μπεκρής. Τέλος πάντων, τον έφερε λοιπόν να γεωγραφίσει την εκκλησία. Και τα είχε πιει λοιπόν, τον αφήνει εκεί, έρχεται την επόμενη μέρα και βρίσκει μια τοιχογραφία, μια γεωγραφία με τον Ιησού να χορεύει ζεμπέκικο, τον Ματθαίο να τα πίνει, να κάνει arm wrestling ο ένας με τον άλλον, στο πάτωμα λιπόθυμη. Άρχισε λοιπόν, ρε Θεόφοβε, δεν τρέπεσαι, τη γατάρα μου να έχεις. Και ο μεθυσμένος λοιπόν γυρνάει και του λέει, Πάτερ, εγώ δεν ξέρω, όταν έφυγα τους είχα αφήσει να τρώνε. Δεν ξέρω τι έγινε μετά. Είναι ανεκδοτάρα και μας άρεσε πολύ. Λοιπόν, για να μην καθυστερούμε για την Εκκλησία της Ελλάδος, που έχει πάρα πολλά θέματα η Εκκλησία της Ελλάδος. Πού πηγαίνουμε τώρα? Νομίζω ότι πάμε σε ένα τραγουδάκι. Πάμε στο Heroes. Το Heroes, επειδή είναι δικό μου και είναι αγαπημένο τραγούδι, θα ήθελα να το αφιερώσω σε δύο κοπέλες που μας ακούνε. Η μία είναι η Λουκία από τη Θεσσαλονίκη που μας ακούει και η άλλη είναι μια κοπέλα από την Καστοριά. Νομίζω Αντιγόνη μου την έχουν πει και εύχομαι να τους αρέσει η εκπομπή μας και να είναι καλά. Πάμε να τα ακούσουμε λοιπόν, τραγουδάρα. Secrets out in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything. We could be heroes. We could be Πραγματικά τραγουδάρα αυτή λοιπόν από το Heroes και θέλω να ευχαριστήσω και τον φίλο μου τον Αντώνη που μου το έστειλε. Πραγματικά ήταν πολύ ωραίο τραγούδι και το χάρηκα πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλουμε κάτι να πούμε. Ναι, θέλω να στείλω φιλιά και χαιρετίσματα στην αδερφή μου τη Χρυσίδα που μόλις μας έστειλε μήνυμα, που την είχαμε guest την προηγούμενη εβδομάδα. Όπως καταλαβαίνετε, μόνο οι οικογένειές μας ακούν. Όχι, μωρέ, ήδη μου λέει πόσο πολύ της λείπουμε και εμάς μας λείπει η Χρυσίδα. Και σε αυτό το σημείο να σας θυμίσω ότι μπορείτε και εσείς να μας στέλνετε μηνύματα καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής μας στη σελίδα μας Κομωτινέιρος με λατινικούς χαρακτήρες στο Facebook. Εκτός κι αν είστε καυτοί 17 μου τα στέλνετε κατευθείαν σε μένα. Το τμήμα ανηλίκων προβλέπω να παρεμβαίνει. Λοιπόν, να σας μεταβάσω κι εγώ κάποια μηνύματα που μου έχουν έρθει. Αυτό πάει για το κορίτσι της Βαλαωρίτου, από τον πατέρα μου είναι. Θα σας το μεταφέρω αυτούσο για να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Μήπως επειδή η δεσποινή Σίλια πήγε Θεσσαλονίκη νομίζω ότι θα γλιτώσει? Νομίζω ο κορίτσι της Βαλαωρίτου ότι έχεις προηγούμενα.
και να πει για ποιον πραγματικό λόγο πήγε στη Θεσσαλονίκη στους ακροατές. Αυτό είναι πρόκληση και περιμένουμε την απάντησή της. Θα μας το χρωστάει την επόμενη Παρασκευή. Συνεχίζουμε στέλνοντας πολλά φιλιά σε όλους που μας στέλνουν. Στείλτε περισσότερα. Έχουμε πολλά μηνύματα από ό,τι βλέπω. Θα τα διαβάσουμε και μετά συνεχίζουμε. Διαβάζουμε μόνο των δικών μας ανθρώπων, αν το καταλάβατε. Λοιπόν, πού πηγαίνουμε, πού βρισκόμαστε? Λοιπόν, συνεχίζουμε με το τόπο επικαιρότητας. Πάμε στην πολιτική. Είναι ένας αγαπημένος τομέας, εν πάση περιπτώσει. Πάμε λοιπόν στα γενέθλια του κυρίου Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, του επίτιμου. Τούρτα Μπαμπαστρούμφ έκοψε όταν γιόρτασε τα 96 γενέθλιά του. Μάλιστα ανέβασε και σχετική φωτογραφία στο Facebook. Λοιπόν, θέλω εδώ πέρα να δώσω έτσι μια φιλική συμβουλή και να κάνω και μια παρατήρηση για το συγκεκριμένο ζήτημα. Εμείς τον έχουμε συσχετίσει με κάποιον άλλο χαρακτήρα από το στρουμφοχωριό. Τώρα εκείνος γιατί επέλεξε τον Μπαμπαστρούμφ δεν ξέρω. Αντικυβερνητικές κακοήθειες στο Μά Μητρόπουλ για άλλη μια φορά. Ο Σιριζέος βγαίνει από μέσα του. Λοιπόν, αυτή τη φωτογραφία που λες, επειδή την είδα και εγώ, την ανέβασε στην προσωπική της ιστοσελίδα η Ντόρα Μπακογιάννη. Και επειδή θα μιλήσουμε για το Facebook μετά που έχουμε πολλά να πούμε, δεν είναι πολύ cool να ανεβάζεις φωτογραφία του 96χρονου πατέρα σου. Εντάξει, ας το σταματήσουμε αυτό, δεν είναι και είναι τόσο καλό. Είναι στα πλαίσια του χιούμορ. Ναι, στα πλαίσια του χιούμορ. Με τόσα που της έχει κάνει η ζωή, συνεχίζει να έχει χιούμορ αυτή η κοπέλα. Λοιπόν, και ο Μπαμπαστρούμφ, η τούρτα Μπαμπαστρούμφ που μου έκανε και εμένα εντύπωση, θέλω να πω ότι οι φήμες λένε ότι ο Μπαμπαστρούμφ θα σβήνει η τούρτα Κωνσταντίνου Μητσοτάκη σε λίγο. Τώρα αυτό δεν ήταν αντικυβερνητικό σχόλιο, κυρίες και κύριοι, γιατί μόνο εμένα κατηγορείται. Καθόλου, εγώ τον αγαπώ ιδιαίτερα. Το βλέπω. Έχω ακούσει από τον προπροπάπο μου γι' αυτόν. Θα μας πει και για την Θέρισο, Τότε στο Θέρισο, ναι. Εν τω μεταξύ, για να πούμε και κάτι ιστορικό, να το ακούσουν και οι ακροατές μας, ότι ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης μεγάλωσε στο σπίτι του Ελευθερίου Βενιζέλου. Και είναι πολύ ωραίο να ζει πλέον ένας άνθρωπος ο οποίος συνήθισε να λέει τον Ελευθέριο Βενιζέλο Θεία Ελευθέρη. Το δέχομαι και είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πού προχωράμε, Θωμά? Πάμε παρακάτω. Όπως καταλαβαίνετε, έχω λίγο έλλειψη προσανατολισμού γιατί συνέχεια ρωτάω το Θωμά που θα πάμε και μου το έχουν πει πολύ αυτό. Δεν είναι καλό να ρωτάς έναν αλκοολικό για το που πηγαίνουμε. Καταρχάς, εσάς πρέπει να σας υπενθυμίσω ότι είμαι ο καλύτερος καθοδηγητής. Συνεχίζω λοιπόν στην επόμενη είδηση. Πάμε στον αγαπημένο δήμαρχο Θεσσαλονίκης Γιάννη Μπουτάρη, ο οποίος μας έχει δείξει την πολυετή του οικολογική δράση και μας έχει δείξει και ότι αγαπά τα άγρια ζώα, αλλά όχι τους περίεργους επισκέπτες του γραφείου του. Μάλλον σε αυτό οφείλεται και το γεγονός ότι έχει τοποθετηθεί μια φωτογραφία σε μια από τις πόρτες του γραφείου του που απεικονίζει έναν λύκο με ανοιχτό το στόμα, συμβολικότατο, και στέλνει το εξής μήνυμα. Αν θες να μάθεις αν υπάρχει ζωή μετά θάνατον, παίρνα μέσα. Εμείς έχουμε πολλά κέντρα στην Ελλάδα που θα μπορούσαμε να βάλουμε αυτή την αφίσα. Τα λέμε Ίκα και Ελληνικό Δημόσιο. Θα μπορούσες άνετα να βάλεις αυτό αν θες να δεις αν υπάρχει ζωή μετά το θάνατο. Μπες μέσα. Τέλος πάντων, και εφορίες προφανώς και στις εφορίες. Και οι ουρές αναμονή στην Κομοτηνή για να παραλάβουμε τα συγκράματα μιας και καλά. Τώρα που το έχουμε θίξει αυτό το θέμα, τη θεματάρα αυτή. Λοιπόν, φιλιά στο Δήμαρχο Θεσσαλονίκης. Δεν έχω να σχολιάσω τίποτα. Τον ξέρουμε και τον αγαπάμε. Είναι ιδιαίτερος. Και όταν λέω ιδιαίτερος εννοώ τρελός. Είναι θεός ο Γιάννης. Μην τον κακολογείτε, μωρέ, τον γλυκούλι τώρα. Και ο κύριος Ψινάκης είπε ότι είναι ο πιο ροκ δήμαρχος της Ελλάδας, έτσι. Δεν είναι τυχαίο. Ο Ψινάκης το είπε αυτό. Βεβαίως. Όταν ο Ψινάκης σου δίνει τέτοιο κομπλιμέντο, κάτι δεν πάει καλά, Γιάννη. Φτιάξτε αυτό. Λοιπόν, δεν καθόμαστε περαιτέρω. Πού πάμε? Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μεταφερόμαστε στην Ευρώπη, πάμε Βέλγιο λοιπόν. Θα σας εντυπωσιάσει η είδηση, εγώ πάντως όταν την είδα γέλασα πολύ. 12 παιδιά ηλικίας μέχρι και 3 ετών εισήχθησαν χθες Παρασκευή στο νοσοκομείο, αφού εντοπίστηκαν να παίζουν σε βρεφονιπιακό σταθμό του Βελγίου με μια σακούλα γεμάτη με αμφεταμίνες, μετά το Χίτλερ και τα νήπια. Η επικεφαλής του παιδικού σταθμού δήλωσε ότι τα παιδιά εντοπίστηκαν με μια σακούλα που περιείχε λευκή σκόνη. Θα τον μπέρδεψαν με τα λεύρη, δεν ξέρω. Πάντως οι εργαστηριακές αναλύσεις που ακολούθησαν έδειξαν ότι πρόκειται για ένα είδος αμφεταμίνης, γνωστό ψυχοδιαγερτικό ναρκωτικό. Της μοδάς μου φαίνεται ότι είναι η αμφεταμίνη. Έχω σοκαριστεί λίγο με αυτή την είδηση. Είχε συμβεί και σε ένα φίλο μας, τον Γιώργο Ζαδέλη, μικρός, έπαιρνε πάρα πολύ κοκαίνη. Γι' αυτό είναι σε αυτή την κατάσταση τώρα. Πες κι άλλα τώρα, όσο λείπει. Όσο λείπει τα λέμε. Εντάξει, παιδάκια ηλικίας τώρα 12 ετών να παίρνουν ναρκωτικά. Μπορούν να γίνουν άνετα βουλευτές στο μέλλον. Όχι, μέχρι και 3 ετών. Μέχρι και 3 ετών. Ναι. Τότε σίγουρα μπορούν να γίνουν βουλευτές. Δεν το συζητάμε, όπως λέγαμε για το LSD την προηγούμενη εβδομάδα. Βλέπετε, υπάρχει έτσι ένας κοινός συσχετισμός πολιτικής, ναρκωτικών, παιδιών, δεν ξέρω, κάτι περίεργο. Συνελήφθη ύποπτη πάντως μια 18χρονη από ό,τι βλέπω και εγώ στα χαρτιά μου. Γι' αυτό πρόσεξε τι λες για τις 17χρονες και 18χρονες, γιατί βλέπεις που μπορείς να βρεθείς. Είναι πολύ κακή επιλογή. Είναι επικίνδυνες, ναι. Από εδώ και πέρα μόνο με 52χρονες. Μόνο με 52χρονες. Είμαι φίλες της γιαγιάς.
Και λοιπόν, τώρα να δώσουμε πάσα για ένα αγαπημένο τραγούδι που είναι του Μιχάλη του Χατζηγιαννή. Το φίλο του Μιχάλη που ήρθε και φέτος στην Ελαφώνησο και τον ακούσαμε και ζωντανά. Αλήθεια, είχε έρθει η Ελαφώνησο. Αχ, ναι, είχε έρθει πάρα πολύ, μας άρεσε. Ξέμεινα παρπακτές προφανώς και προφανώς υπάρχει η Ελαφώνησο. Όλοι θα θέλανε να έρθουν. Και ο Μιχάλης στις αρπαχτές. Ήταν μόνος του. Όχι, είχε έρθει μαζί και η Ζέτα, την είχαμε δει και κοντά. Το Ζετάκι. Όχι, ενώ από τραγουδιστές ήταν μόνο ο Χατζηγιάννης. Αλλά είχε φέρει και τη Ζέτα μαζί. Τέλος πάντων. Μπράβο Μιχάλη, τι να πω. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε το «Η αγάπη δυναμώνει». Ρίξε μια βουτιά μέσα στη ζωή σου, ναι, και μην φοβηθείς και μην τις κρυφτείς ποτέ. Πες ναι σ' ό,τι φέρνει η καρδιά μαζί. Μόνο ναι και γυρίζει το κορμί τη γη. Η αγάπη δυναμώνει πάνω που είπες πως τελειώνει. Κι όπως πέφτουν οι αστραπές ένας αγαπώ σου πες. Η αγάπη δυναμώνει μες στην πόρα, μες στο χιόνι. Κι έτσι κόντρα στο καιρό φώναξε μου σ' αγαπώ. Πάνω που είπα πως τελειώνει. Η αγάπη δυναμώνει. Ρίξε μια βουτιά ίσια στα βαθιά κι εσύ. Πέφτοντας θα δεις τα άστερα κατοικούν εκεί. Λέω ναι σ' ό,τι φέρνει η καρδιά μαζί. Μόνο ναι και γυρίζει το κορμί τη γη. Η αγάπη δυναμώνει πάνω που είπες πως τελειώνει. Κι όπως πέφτουν οι αστραπές ένας αγαπώ σου πες. Η αγάπη δυναμώνει μες στην πόρα, μες στο χιόνι. Κι έτσι κόντρα στο καιρό φώναξε μου σ' αγαπώ. Πάνω που είπα πως τελειώνει. Η αγάπη δυναμώνει. Πολύ ωραίο τραγούδι πραγματικά από τον Μιχάλη Χατζηγιάννη και τον ευχαριστούμε για αυτή την τραγουδάρα. Λοιπόν, ναι, στο σημείο αυτό πριν προχωρήσεις, Νίκο, συγγνώμη, να στείλω τα φιλιά μου στη φίλη μου την Αγγέλα από την Αθήνα που μας ακούει. Και χαίρομαι πολύ για τα καλά σου λόγια, Αγγέλα μου. Φιλάκια πολλά και όταν γυρίσω θα φέρω και αμφεταμίνες μαζί για να τις μοιραστούμε. Εγώ επίσης να στείλω τα φιλιά μου στη Σοφία και την Κατέρινα που μας ακούν από Αθήνα. Επειδή ζήλεψα λίγο τώρα, θέλω να στείλω και εγώ τα φιλιά μου στο φίλο μου τον Δημήτρη που μας ακούει από τον Ποσειδώνα και στο φίλο μου τον Γιάννη που μας ακούει από τον Πλούτονα. Επειδή εγώ είμαι πιο. Φιλιά, παιδιά, φιλιά, χαιρόμαστε. Είναι πιο alternative, πιο extreme ο συνάδελφος. Πραγματικά. Λοιπόν, θέλω να συζητήσουμε και κάτι που είναι η ιδέα της Ήλιας της Πρασίνη, της κοπέλας Βαλαωρίτου, που ήθελε να βάλουμε ζώδια στην εκπομπή. Εγώ παρακαλώ πραγματικά όσους πιστεύουν στα ζώδια να μην μας ακούνε πλέον, ειδικά οι ταύροι του δεύτερου δεκαημέρου, αυτές οι βλακίες. Ποιος πιστεύει στα ζώδια, ρε παιδιά, τι είναι αυτό τώρα μεταξύ μας, θα το επιδιώξουμε και τα ζώδια, επειδή μας το έχουν ζητήσει πάρα πολλά άτομα. Λοιπόν, για να μην χάνουμε άλλο χρόνο, πού πάμε? Συνεχίζουμε, πάμε, ετοιμαστείτε για πολύ γέλιο γιατί μέχρι τώρα τις κάναμε ζεσταματάκι. Όπα, έρχεται η υπερασπιστική σου γραμμή νομίζω. Ας καλυφθώ εγώ τότε, παιδιά, καλύτερα. Καλά κάνεις και καλύπτεσαι γιατί η επόμενη είδηση είναι αφιερωμένη σε σένα. Πάμε λοιπόν. 30χρονη παγιδεύτηκε στην καμινάδα του σπιτιού του πρώην συντρόφου της. Ναι, καλά ακούσατε. Σε μια τελευταία ακραία προσπάθειά της να βρεθεί και πάλι κοντά του. Ο λόγος γιατί... Στην κυριολεξία να βρεθεί κοντά του όμως.
Ο λόγος λοιπόν γιατί Νούνιες έχει και δύσκολο όνομα, Φιγκερόα από το Λος Άντζελες, η οποία επιχείρησε έτσι να μπει στο σπίτι του με έναν περίεργο τρόπο. Θα πρέπει να σας πω ότι την 30χρονη άκουσαν οι γείτονες του Φερνάντες, του πρώην δηλαδή συντρόφου της, να φωνάζει βοήθεια και ήρθε τελικά η πυροσβεστική. Θα σας πω όμως ότι χρειάστηκε και πολύ σαπούνι πιάτων και να γκρεμιστεί η καμινάδα. Ήθελα να κάνει τον Αγιο Βασίλη. Ήθελα να πάει ένα δώρο. Παιδιά, εγώ πιστεύω ότι κάπως έτσι ξεκίνησε και όλος ο μύθος με τον Άι Βασίλη. Ένας παιδόφιλος προσπάθησε να μπει σε ένα σπίτι από την καμινάδα για να δώσει δωράκια στα παιδιά και να παίξει μαζί τους. Και έτσι ξεκίνησε ένας ολόκληρος μύθος για αυτόν τον τύπο με τα κόκκινα. Πάντως, εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί ο Θωμάς θέλει να αφιερώσει σε μένα αυτή την είδηση. Εγώ πρώτον δεν επιχειρώ τέτοιου είδους πρακτικές, γιατί είμαι τέτοιο μοντέλο που θα γλιστρήσω από την καμινάδα και θα προσγειωθώ απότομα. Ξέρω. Στην αγκαλιά του αγαπημένου σου. Δεν θα σφινώσει δηλαδή. Εάν πηδήξεις μέσα στην καμινάδα, πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί γκρέμισμα, θα γκρεμιστεί από μόνη της. Συγγνώμη, φανταστείτε ότι αυτή η κοπέλα πήγε σε κάποιον από το οικείο περιβάλλον της και του είπε: πρόσεξε με, έχω μια τρελή ιδέα, έχω μια απίστευτη ιδέα. Σίγουρα ήταν συμβουλή του Θωμά. Ο Θωμάς δεν ήταν τέτοια. Δεν δίνω τέτοιου είδους συμβουλές και εγώ το έχω πει πολλές φορές ότι οι γυναίκες ψάχνουν έτσι περίεργους τρόπους να μας εντυπωσιάσουν, να αποδείξουν κάποια πράγματα. Με αυτόν τον τρόπο δεν με εντυπωσιάζει καθόλου, ειλικρινά. Αλλά μου φαίνεται λίγο περίεργο, κορίτσια, το παρατραβήξατε. Τι να πω. Λοιπόν, και τώρα Θωμά πάμε σε μια αγαπημένη σου είδηση για κάποιο λόγο. Όχι. Καταρχάς, όχι, σας παρακαλώ. Επειδή μ' άρεσε έτσι το σύστημα να αφιερώνω ειδήσεις, αυτό πάει για το κορίτσι της Βαλαωρίτου. Τυχαία, δεν ξέρω, θα με βρει μετά, φαντάζομαι. Λοιπόν, πάμε για τώρα, το. που λείπει, τώρα, Πάμε λοιπόν στο Πανεπιστήμιο του Νότιγχαμ. Ελπίζω να μην μας κόψουνε. Ποινή φυλάκισης 9 μηνών επέβαλε βρετανικό δικαστήριο σε έναν 21χρονο φοιτητή, διότι χαστούκιζε με το πέος του μία συμφιτριά του την ώρα που αυτή κοιμόταν. Ευτυχώς που κοιμόταν. Και μη χειρότερα. Θα αισθανόμουν λίγο πιο άσχημα άμα ήταν ξύπνια. Ευτυχώς που κοιμόταν, έχουμε ένα ελαφρυντικό. Έχει και ανατριχιαστικές λεπτομέρειες αν θέλετε. Εγώ θα σκέφτομαι την κοπέλα όταν πάει στη μάνα της και της πει: δεν μπορείς να φανταστείς τι μου συνέβη σήμερα το απόγευμα στη σχολή. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τη δίκη που εκτελήχθηκε για αυτό το θέμα. Τραγικό, πραγματικά τραγικό. Ελπίζω το κορίτσι να μην είχε τίποτα μελανιές στο Θωμά και τέτοια. Το φαντάζεσαι. Μπορείς να αποδείξεις κάτι τέτοιο. Πραγματικά τι λέει. Αποδείχθηκε. Αποδείχθηκε, υπάρχει βιντεάκι. Ναι, αποδείχθηκε, γι' αυτό πάμε σε λίγο έτσι στις λεπτομέρειες. Ο 21χρονος λοιπόν, έχουμε και το όνομά του εδώ πέρα, αφού γδύθηκε εντελώς από τη μέση και κάτω. Μην το πεις το όνομα, ή μάλλον πες το όνομα για να προσέχουμε μήπως ξανάρθει στην Κομωτινή. Τζον Ιουκντέιλ λοιπόν, ο οποίος αφού γδύθηκε εντελώς από τη μέση και κάτω, το περίεργο θα ήταν από τη μέση και πάνω να γινόταν κάτι τέτοιο, άρχισε να χτυπάει τέλος πάντων την νεαρή κοπέλα στο μάγουλο. Η πράξη του αποκαλύφθηκε, μιας και σδίσατε τα πιστήρια, κυρία Μητροπούλου, συνονόματι. Αποκαλύφθηκε λοιπόν όταν ένας φίλος του που τον είχε βγάλει βίντεο όλο αυτό το σκηνικό και το έδειξε στις συμφιλητές του. Έχετε ακούσει αυτό που λένε: δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι, έτσι. Ο ένας είναι τόσο ηλίθιος για να το κάνει αυτό και ο φίλος είναι τόσο ηλίθιος για να το βγάλει σε βίντεο. Λοιπόν, ξέρεις τι μου θύμισε. Ο φίλος του τι ποινή έφαγε. Καλά, ο φίλος του. Πραγματικά δεν φάει κι αυτό. Αντί να τον αποτρέψει. Τι μαθαίνουμε στο νομικό ζήτημα πανεπιστήμιο. αυτό, θα το συζητήσουμε στο σχολείο. Εμένα μου θυμίζει μια σκηνή που έχω ζήσει και είναι πραγματικότητα αυτό. Ήμασταν μια παρέα, θυμάμαι, και είχε πει ο ένας στους φίλους μου: ρε, μην το παίζετε εραστές, ρε. Εδώ υπάρχουν παιδάκια στην Αφρική που την έχουν μεγαλύτερη. Μου θύμισε ακριβώς αυτό το πράγμα. Ναι, αυτό πρέπει να. Παναγία. Λοιπόν, και τώρα θέλουμε να κάνουμε ένα διαλυματάκι λίγο γενικά για να μιλήσουμε για κάτι το οποίο έχει μπει στη ζωή μας πάρα πολύ και δεν είναι άλλο από το Facebook. Όταν λέω Facebook πιστεύω ότι τσουτσουριάζετε κι εσείς όσο κι εγώ. Πραγματικά. Έχω συγκλονιστεί. Έχετε συγκλονιστεί. Εγώ πρώτα ανοίγω το Facebook και μετά το παράθυρο το πρωί όταν ξυπνάω. Πολύ καλό αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Και εγώ το κάνω αυτό. Όλοι το κάνουν αυτό. Και γενικά έχει υποκαταστήσει την ανθρώπινη επικοινωνία και εγώ είμαι πολύ υπέρ στην υποκατάσταση της ανθρώπινης επικοινωνίας. Δεν μου αρέσει καθόλου η ανθρώπινη επικοινωνία. Μου αρέσει πολύ το Facebook. Αλλά έχουμε καταλήξει σε μερικά πράγματα. Θα σας πω σκηνές από την καθημερινότητά μου που τις έχω βιώσει αυτές τις σκηνές. Μια φορά εδώ με τον συνεργάτη Θωμά Μητρόπουλο, είχε κάτι μαγείρευε και πήρε φωτιά λίγο η κατσαρόλα και άρχισε να φωνάζω: ρε, πήρε φωτιά το σπίτι, πάμε να φύγουμε. Και μου λέει: κάτσε να το βάλω status στο Facebook και φεύγουμε. Εγώ με τον Μητρόπουλο επικοινωνούμε. Είμαι σπίτι του και επικοινωνούμε σε post πια. Δηλαδή έχουμε καταλήξει σε άλλο. Πραγματικά τρελό. Ή το άλλο, ότι λέω ότι με σήκωσαν από τις 10 η ώρα για καφέ. Είστε ηλίθιοι, τους λέω: ποιος ξυπνάει τέτοια ώρα, ούτε 3 likes δεν θα πάρει το check-in. Όλα στη ζωή μας τα αντιμετωπίζουμε με το Facebook. Και ξέρεις τι, μισό τους τύπους που ανεβάζουν τα ζευγάρια κοινό προφίλ μαζί. Δηλαδή Χάρης και Έλενα, Ναι, παιδιά. Δήμητρα και Κωνσταντίνος. Decadence.
Ναι, που τους, ρε παιδί μου, που τους λες ότι λέει γράφει στο κοινό προφίλ μόλις αδιαθέτησα και από κάτω πάω εγώ και γράφω χάρη κουράγιο, πάρε ένα ντεπών και όλα θα περάσουν. Τι λέτε ρε παιδιά, εγώ το μισώ το Facebook. Και μια συμβουλή ρε παιδιά, όταν κοινοποιείτε και φωτογραφίες με ζωάκια για να τους βρούμε σπίτι και όλα αυτά, είμαι υπέρ, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μην το κάνετε όμως αυτό που μιλάτε στο πρώτο πρόσωπο, λες και μιλάνε τα ζωάκια. Έχουμε και ένα φίλο που το κάνει αυτό. Γιατί πραγματικά μας κάνετε να ρωτιόμαστε ποιος έχει μεγαλύτερη ανάγκη βοήθειας, αυτά τα ζωάκια ή εσείς. Στην περίπτωση τη δική μας, σίγουρα ο φίλος μας. Μπόλικ και Λόλικ για σένα λέμε. Ο οποίος είχε γράψει στο σπίτι του κάτι για το σκυλί του στο πρώτο πρόσωπο. Αυτό το σκυλί απορώ γιατί συνεχίζει να σε συμπαθεί. Απορώ τι εξετάμε. Και ένα μεγάλο έτσι κομμάτι του Facebook είναι οι γνωριμίες. Όλοι φοβόμαστε τις γνωριμίες από το Facebook, δεν τις επιδιώκουμε. Και είχε βγει ρε παιδί μου και ένα το ποιηματάκι αυτό που μου στείλε σήμερα μια φίλη από την Αθήνα και την ευχαριστώ. Στο Facebook σε έβλεπα και σου έκανα τα like, μα από κοντά σε γνώρισα και είδα το Haro Live. Και πραγματικά συμβαίνει. Και εγώ θέλω λίγο να μπω και εγώ στην ψυχοσύνδεση του Facebook. Θέλω να γράψω ένα status κλισέ για τη ζωή, ξέρεις αυτά τα πολύ deep status. Πάντως θέλω και να κάνω και like στον εαυτό μου. Να νιώσω λίγο ρε παιδί μου 50-45. Αυτούς κάνουν like στον εαυτό τους. Σαν τους γονείς μας που κάνουν Facebook. Να παίζω Candy Crush όλη μέρα. Πάντως θέλω να πω κάτι εδώ πέρα για την Ελένη Γερασούδη. Επειδή είπε ότι δεν αγαπάει το Facebook, καθόλου. Θα πρέπει να σας πω ότι βρίσκεται μέσα περίπου 25 ώρες το 24ωρο. Αποτελεί παγκόσμια πρωτοτυπία, ναι. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό, την τριμερή επιτροπή με 5 άτομα. Ναι. Είναι αυτό το πράγμα. Μου λέει δεν είμαι Facebook και τη βλέπω να έχει κάτσει να ανανεώνει τα μηνύματά της να δίνει πως της ήρθε Facebook. Λοιπόν. Όσο για τις γνωριμίες μέσω Facebook δεν ξέρω. Εγώ για τις γνωριμίες μέσω Facebook έχω να πω ότι εμένα τουλάχιστον δεν έχω δεσμευθεί βασικά καθόλου από αυτές. Μπράβο. Δεν πειράζει, δεν μας νοιάζουν τα προσωπικά σας. Λοιπόν, θέλω να πούμε και κάτι άλλο. Το αγόρι που μιλούσε πριν, που έχω και ώρα να μιλήσω για αυτό, το Θωμά Μητρόπουλο, το αγόρι με την ποτήλια whisky στο χέρι. Έχετε ακούσει τη πολύ ωραία φράση του Καζαντζάκη που λέει δεν πιστεύω τίποτα, δεν φοβάμαι τίποτα, είμαι ελεύθερος. Ο Θωμάς λέει τα έχω δει όλα, τα έχω κάνει όλα, δεν θυμάμαι τίποτα όταν πίνει αλκοόλ. Είναι το παιδί που όταν τον ρωτάς αν το ποτήρι είναι άδειο μισογεμάτο, σε ρωτάει πρώτα αν το ποτήρι έχει αλκοόλ. Και τότε όταν του απαντάς όχι, σου λέει τότε είναι άχρηστο το ποτήρι σου. Λοιπόν, κοιτάξτε, όπως καταλαβαίνετε, ασχολούνται όλη την ώρα μαζί μου. Γιατί εντάξει, δεν θέλω να περιαυτολογώ τώρα. Είμαι ο πιο σημαντικός. Αλλά όταν θα ξεκινήσω, ήδη ξεκίνησα για τις γυμναστικές επιδείξεις όλων σας που δεν μπορείτε να ανέβετε ούτε 100 σκαλιά. 120 για την ακρίβεια. Τι να σας κάνω, δεν φταίω εγώ. Το σανσέρ σου φταίει που είναι μόνιμος χαλασμένο. Ακούστε, για να φτάσουμε λίγο να το κλείσουμε αυτό το θέμα για το Θωμά Μητρόπουλο, θέλω να πω ότι υπάρχουν άνθρωποι που πίνουν από κάτι που του συνέβη. Πίνουν από χωρισμό, πίνουν από το θάνατο ενός αγαπημένου. Ο Θωμάς πίνει από προχθές. Πίνει από προχθές, παιδιά. Πίνει από προχθές και είναι αλήθεια. Ήμουνα μπροστά. Ναι, λοιπόν, έχει λίγο αίμα και πολύ αλκοόλ ο Θωμάς στις φλέβες του. Και για να σταματήσουμε λίγο αυτό για το Θωμά Εγώ θα Μητρόπουλο. αποσυρθώ από αυτήν την εκπομπή, δεν με σηκώνει όλο το κλίμα. Αυτή είναι η υπερασπιστική σου γραμμή, Θωμά, η απόσυρση. Έτσι εύκολα το βάζεις στα πόδια. Είναι σαν το iPhone το 6 ο Θωμάς, θα το αποσύρουν σε λίγο. Λοιπόν, πάμε γιατί εκρήγνει ήταν, το ακούσατε, δεν ξέρω. Το κρακατό μας προχώρησε έκρηξη. Λοιπόν, και θέλω να πω και κάτι που άκουσα για μια αλυσίδα σούπερ μάρκετ που δεν μπορώ να πω το όνομά της, αρχίζει με λάμδα και τελειώνει σε λάμδα και είναι αισχρή. Λοιπόν, το οποίο συνέβη και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Έχουν βγει μια σειρά από πολύ ωραία αστιάκια για αυτά τα σούπερ μάρκετ που θέλω να τα μοιραστούμε μαζί σας γιατί υπάρχει ένα σκάνδαλο με λιγμένα προϊόντα και τέτοια, δεν μπορούμε να τα πούμε. Λοιπόν, κάποια από αυτά θέλω να τα λέτε και όλοι μαζί. Λοιπόν, ένα είναι ότι αν μπορείς να πάρεις προφυλακτικά από τα σούπερ μάρκετ αυτά γιατί τα παιδιά είναι ευτυχία. Μπορείς να πάρεις επίσης μαγιονέζα από αυτά τα σούπερ μάρκετ γιατί θέλεις να κολλήσεις εκείνα τα πλακάκια που δεν σου κόλλησε ο τεχνικός. Εγώ έχω να πω για να το συνδέσω και με τον καιρό μας εδώ στην Κομοτηνή ότι μπορείς να αγοράσεις ομπρέλες από αυτά τα σούπερ μάρκετ γιατί ήρθε η ώρα να κάνεις μπάνιο. Πράγματι. Μπορείς να αγοράσεις ραδίκια από τα σούπερ μάρκετ αυτά γιατί ήρθε η ώρα επιτέλους να τα δεις και ανάποδα. Επίσης μπορείς να αγοράσεις και φτεδάκια γιατί ποιος έχει λεφτά τώρα για να παίρνει μπαλάκια του πινκ-πονγκ. Τελείωσε το τυρί για μακαρόνια. Τρίψε λίγη φτέρνα. Σαν μπουάν από τα Lidl, γιατί τι να τα κάνεις στα μαλλιά όταν έχεις προσωπικότητα. Μπορείς να αγοράσεις και μια τούρτα από τα σούπερ μάρκετ αυτά, γιατί τι συμβαίνει, μου το έχει πει ο Μπόλε και Λόλε και ο Γιώργος Ζαδέλης αυτό, ότι για να μην τα εκατοστήσεις ποτέ. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, αρκετά τα κάψαμε αυτά τα σούπερ μάρκετ. Συνεχίζουμε λοιπόν, τους ευχόμαστε καλή τύχη στα μελλοντικά του σχέδια, αν και δεν τη βλέπουμε. Και προχωράμε λοιπόν, πού προχωράμε? Πάμε να ακούσουμε ένα τραγουδάκι. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγουδάκι το οποίο είναι Η αγάπη έρχεται στο τέλος. Ναι, πολύ ωραίο τραγουδάκι αυτό. Αντώνης Ρέμος, και πού θέλουμε να τα αφιερώσουμε? Εγώ προσωπικά
Δεν έχω να το αφιερώσω κάπου αυτό. Δεν ξέρω, κάποιο άλλο από εδώ. Όχι. Οκ, δεν έχετε να το αφιερώσετε πουθενά. Πάμε να τα ακούσουμε. Έρχεσαι με ένα γεια, φεύγεις με δυο φιλιά, πάντοτε βιαστικά, λέγοντας δεν θα αργήσω. Δίνουμε ραντεβού μέσα μας και παντού. Σίγουρα πιο μετά θα σου τηλεφωνήσω. Όλο αναβολές, όλο ξεχνάω να ζήσω. Μα τότε έρχεται η στιγμή για περισσότερα, περισσότερα θαύματα αναπάντεχα. Εκεί που έλεγες θα με πάντα χαμένος, η αγάπη έρχεται στο τέλος. Για περισσότερα, περισσότερα θαύματα ανεξήγητα. Εκεί που κρύφτηκες σε καρφώνει το βέλος, η αγάπη έρχεται στο τέλος. Λόγια που δεν μου λες, μάτια που δεν μου κλαις, μένουν οι ενοχές για εκείνα τα ταξίδια. Έκλεισε είπα εγώ, έκλεισε κι εσύ. Ταξίδεψε η ψυχή και εμείς εδώ στα ίδια. Όσα έχω ονειρευτεί, τόσα έχω ακυρώσει. Μα πάντα έρχεται η στιγμή για περισσότερα, περισσότερα θαύματα αναπάντεχα. Εκεί που έλεγες θα με πάντα χαμένος, η αγάπη έρχεται στο τέλος. Για περισσότερα, περισσότερα θαύματα ανεξήγητα. Εκεί που κρύφτηκες σε καρφώνει το βέλος, η αγάπη έρχεται στο τέλος. Λοιπόν, άλλος ένας Αντώνης Δρέμος, το παιδί της Θεσσαλονίκης, και αυτό ήταν αφιερωμένο προφανώς στο κορίτσι της Βαλαωρίτου, Σίλια Πρασίνη, επειδή δεν είχε να το αφιερώσει κανένας εδώ τα βακούρια όλα. Λοιπόν, Αλγερή, κάτι έχουμε, μια εκτακτή είδηση. Ναι, μόλις με ειδοποίησαν από το Control, Αθηνά για σένα το λέω αυτό, ότι ο Χάρης Ρώμας δήλωσε πως ως άντρας υπήρχε πολύ πετυχημένος γκόμενος. Και αυτό το ορκίστηκε στην αντρική του τιμή. Ως άντρας υπήρξε επιτυχημένος γκόμενος, αυτό το ορκίστηκε στην αντρική του τιμή και μετά βγήκαν να το πιστοποιήσουν και τα 12 αγόρια του που είχε στη ζωή του. Λοιπόν, δεν πειράζει, τον αγαπάμε πολύ και αστιαβόμαστε προφανώς, ξεκάθαρα. Λοιπόν, και έχω να σας πω κάτι, μια εμπειρία τώρα να μοιραστώ μαζί σας, αν μπορώ. Φυσικά. Ήρθαν οι γονείς μου σήμερα ναι, και τους χαιρετώ από την εκπομπή. Και σήμερα κατάλαβα, σφουγγάριζε η μάνα μου και μου έλεγε μην πατάς εκεί έχω σφουγγαρίσει, ούτε εκεί έχω σφουγγαρίσει, ούτε εκεί. Και κάπως έτσι από την Ελληνίδα μάνα γεννήθηκε το τριπλούν. Από το ένα μέρος στο άλλο, σήμερα το κατάλαβα στο σπίτι μου, ναι. Και λοιπόν, πού πάμε, Θωμά? Νίκο, ντροπή, τίποτα άλλο, ντροπή για τους γονείς, δεν τα λέμε αυτά. Λοιπόν, Λία, το ξέρουμε ότι μας ακούς. Πάμε λοιπόν στην επόμενη είδηση. Λοιπόν, Νίκο, επιβεβαιώθηκες. Τα έλεγες και δεν σε άκουσαν. Πάλι επιβεβαιώθηκα. Δηλαδή έχω βαρεθεί να επιβεβαιώνομαι. Για ποιο θέμα πάλι? Η εισήγησή σου στον κύριο Τασούλα, στον Υπουργό Πολιτισμού, ήταν ολόσωστη. Γιατί είχαμε έτσι μια επιβεβαιωτική πηγή. Η βουλευτής λοιπόν της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, είπε ότι μόλις βρεθεί ο ένικος του τάφου της Αμφίπολης θα του στείλουν τον έμφυα, γιατί είναι μεγαλοπρεπής τάφος και δεν μπορεί. Είναι πολλά τετραγωνικά. Καλά το πες, πρέπει να τον μπαζώσουν. Πραγματικά τον μπαζώσουμε και μπάμπης βοβός πάνω. Είναι τελειωμένη υπόθεση. Το συζητάω με τον Τασούλα τώρα, τον Υπουργό.
Μάθατε ποιος είναι ο Νίκος της εβδομάδας αυτής? Ποιος είναι, πάλι άλλαξε? Ο Κάσανδρος. Μόλις το είπε η Ελένη η Γλύκα Τζιαρβελέρα. Λες και βλέπω τους πιθανούς νικητές του Fame Story. Κάθε εβδομάδα αλλάζουνε. Πραγματικά. Έλεος δηλαδή. Βρείτε έναν και κρατήστε τον. Βγαίνει ο καθένας τώρα. Θέλουμε να κανονίσουμε, να βγάλουμε μπλουζάκια. Θα ψηφίσουμε εμείς και θα αποφασίσουμε εμείς ποιος είναι ο Ένικος. Φαντάζεσαι. Ψήφισε και εσύ τον Ένικο του Τάφου. Βέβαια. Στείλε μήνυμα στο 5712. Ακριβώς. 12 points goes to Κάσανδρος. Άσχετο. Λοιπόν, και φεύγουμε από την Αμφίπολη και πηγαίνουμε πολύ μακριά. Πάμε λοιπόν στη Γαλλία. Πάλι ελπίζω να μην μας κόψουνε. Ο αμφιλεγόμενος Αμερικάνος λοιπόν καλλιτέχνης Πολ Μακάρθι τοποθέτησε στη φημισμένη Place Vendôme αντί χριστουγεννιάτικου δέντρου μία πράσινη φουσκωτή σφίνα, δηλαδή ένα τεράστιο φουσκωτό ερωτικό βοήθημα εν ώψη των επικείμενων Χριστουγέννων. Ο Δήμος Αθηναίων δεν είχε πρωτοτυπήσει έτσι τότε. Στα 4 το Παρίσι, στα 4. Με συγκλώνησε η είδηση και θα πρέπει να σας πω ότι στο έργο τέχνης του Αμερικάνου, έργο τέχνης, τέλος πάντων. Γιατί δεν κατάλαβα, τέχνη είναι και αυτό. Σωστά. Ποιος μιλάει, δεν άργησαν να σημειωθούν οι πρώτοι βανδαλισμοί. Δεν θέλω να ξέρω τι είδους βανδαλισμοί. Ναι, και ο ίδιος μου έκανε εντύπωση ότι είπε ότι το έργο αντί να αποτελέσει βαθιά αντανάκλωση για τα αντικείμενα ως φόρμα έκφρασης, γίναμε μάρτυρες βίων αντιδράσεων. Ο τύπος είναι ηλίθιος. Έβαλε ένα ερωτικό βοήθημα στη μέση της πλατείας και περίμενε ότι θα γινόταν. Τρελαίνομαι τώρα και περίμενε ότι θα έκανε και τέχνη. Τι έκανες δηλαδή την Κουέρνικα? Μα δεν είναι τόσο ανοιχτό μια λιγάλη όσο εμείς οι Έλληνες εραστές. Καταρχάς ήταν αυτοί που του έδωσαν την άδεια να εγκαταστήσει. Εκτός αυτού, δηλαδή πόσοι καμένοι στο Παρίσι, είμαστε κι εμείς αλλά είναι κι αυτοί. Και μου έρχεται ένα πολύ ωραίο ανέκδοτο, το οποίο εσείς το ξέρετε αλλά δεν το ξέρουν οι ακροατές μας, που είναι χριστουγεννιάτικο. Μπορώ να το μοιραστώ μαζί σας? Φυσικά. Δεν σας ρωτάω βέβαια, δικιά μου είναι η εκπομπή. Για μην απολυθούμε κιόλας, Λοιπόν, θα λέμε. αστείευομαι. Το ανέκδοτο λοιπόν είναι με τον Άι Βασίλη. Ο Άι Βασίλης ξυπνάει τις μέρες πριν τα Χριστούγεννα και πάει να φορέσει τη φορεσιά. Του λέει: γυναίκα, μπορείς να μου φέρεις τα ρούχα μου? Του λέει: άντρα μου, με συγχωρείς, βλέπω τώρα την εκδρομή στον Αντένα και αναγκαστικά δεν μπορώ. Πήγαινε κάντα μόνος σου. Πάει λοιπόν ο Άι Βασίλης, πάει να πάρει τη φορεσιά, του πέφτει η φορεσιά πάνω του, χτυπάει το κουδούνι. Χτυπάει το κουδούνι, ανοίγει την πόρτα ο Βασίλης και βλέπει έξω ένα γκαλικάτζαρο από αυτά που φτιάχνουν τα παιχνίδια. Του κάνει: Βασίλη, πρέπει να πληρωθούμε, θα αυξήσεις. Τα παίρνει λοιπόν ο Βασίλης, του κλείνει την πόρτα. Μετά από λίγο πάει να βάλει ένα ποτήρι ζεστό γάλα, σπάει το ποτήρι. Τα παίρνει ο Βασίλης, χτυπάει το κουδούνι. Ανοίγει το κουδούνι, ήταν ο Ρούντο Θεδαφάκη. Άι Βασίλη, πρέπει. Όχι, αυτό είναι η φωνή του Καλικάτζαρου. Άι Βασίλη, με συγχωρείς, μας βαράς πολύ, δεν αντέχουμε άλλο. Θέλουμε καλύτερες συνθήκες εργασίας και τέτοια. Του κλείνει την πόρτα ο Βασίλης. Συζητήσιμος άνθρωπος γενικά. Και μετά από λίγο λοιπόν πάει να κάνει κάτι άλλο. Κόβεται στο χέρι, είτε τρέχει αίμα, είτε έχει θυμώσει, κόκκινος. Χτυπάει ξανά το κουδούνι. Ανοίγει την πόρτα και ήταν ένα από αυτά τα ωραία τα αγγελάκια, ξέρεις, με το φωτοστέφανο, τα καλοκάγαθα. Και κρατούσε ένα τεράστιο δέντρο. Και του λέει: Άι Βασίλη, πού να το βάλω? Και από τότε στην κορφή του χριστουγεννιάτικου δέντρου βάζουμε ένα αγγελάκι. Αυτό έπρεπε να καλύψουμε. Ήταν μεγάλο ανέκδοτο, ήταν ιστορία, δεν ήταν ανέκδοτο. Λοιπόν, τώρα εξηγούνται όλα. Τέλος πάντων, να πω επίσης ότι αυτό το ερωτικό βοήθημα είναι σίγουρα καλύτερο χριστουγεννιάτικο δέντρο από το χριστουγεννιάτικο δέντρο του Αβραμόπουλου στο Σύνταγμα. Εγώ το θυμάμαι μικρό παιδί, με είχε τρομάξει. Όλοι οι Αθηναίοι είχαμε αυτές τις τραυματικές εμπειρίες. Και άγαλμα της Άντζελας Δημητρίου να βάζαν στο Σύνταγμα, πιο ωραίο θα ήταν. Πολύ πιο ωραίο. Πολύ πιο ωραίο. Λοιπόν, καλή πρόταση για το Δήμο Αθηναίων φέτος. Πράγματι, τώρα έχουμε και καινούργια περιφερειάρχη εκεί στην Αθήνα. Ας τα φτιάξουμε, δεν νομίζω, αλλά τέλος πάντων. Ας τα φτιάξουμε. Λοιπόν, έχουμε μια έκτακτη είδηση ξανά από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, με ειδοποιούν τώρα από το Control ότι μια γκουρμέ συνταγή από τον άλλο κόσμο προσέφερε μια ταβέρνα στην Πρέβεζα. Και όταν λέω από τον άλλο κόσμο, τι εννοώ? Ότι ο ιδιοκτήτης της ταβέρνας έκλεβε λάδι από τα καντήλια στα μνήματα των νεκροταφείων και τα έβαζε στη χωριάτικη σαλάτα. Όπως καταλαβαίνετε, νοστίμιζε βέβαια αυτό. Τι καντήλια πρέπει να το κατεβάσαμε στο νου μετά. Βεβαίως. Ναι, λέει, και μάλιστα ο 40χρονος αυτός λέει στην κατοχή του σχεδόν 50 κιλά λάδι νεκροταφείου και πιάστηκε, λέει, παυτοφόρο με το συνεργό του στο νεκροταφείο της Άρτας. Τη στιγμή που μετέφεραν μετά άλλα μπετόνια από λάδια από καντήλια από τα μνήματα. Μάλλον έχανε λάδια. Μάλλον έχανε λάδια, πολύ ωραίο, Γιώργο. Ναι, να το προτείνω αυτό τώρα στους δικούς μου βέβαια. Τον συγχωρέσανε το μακαρίτι καλά με χωριάτικη. Τι να πω. Ωραιότατη, ευλογημένη δεν ξέρω σαλάτα. τι καπνίζετε εσείς στην Άρτα, αλλά θέλετε βοήθεια, παιδιά, τώρα. Άλλες περιοχές φημίζονται, άλλα παντού τα βρίσκεις. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα ένα ιδιαίτερα αγαπημένο τραγούδι που είναι το Lovers on the Sun, το οποίο θέλει κάπου να το αφιερώσει στο παιδί. Το αφιερώνω στη Λία που μας ακούει και διαβάζει. Άχου το. Και από μένα αφιερωμένο στη Λία. Καλό διάβασμα, Λία.
stars catch fire, and show the world a burning light that never shines so bright. We'll find a way to keep the cold night from breaking in over the walls into the wild side. The hunger satisfied. We're burning up. We might as well be lovers on the soul. We might as well be lovers on the soul. We might as well be lovers on the soul. Σήμερα γενικά είμαστε πολύ αγαπησιάρικη εκπομπή, το λέγαμε και μαζί. Ναι. Και έχουμε λιώσει στο στούντιο για κάτι. Σε έναν από τους συντελεστές της εκπομπής εδώ είχε έρθει ένα μήνυμα στο κινητό του που έλεγε «Είμαι στρατιωτικός 49 ετών και ψάχνω τρελά αγόρια για τρελές περιπέτειες». Το ελληνικό στράτευμα γενικά έχει πολλά προβλήματα, αλλά αυτό δεν ήταν ένα από τα προβλήματα που είχα φανταστεί μέχρι τώρα. Υπουργέ μου, κύριε Αβραμόπουλε, κάντε κάτι, έτσι, τι γίνεται. Πριν συνεχίσεις, να στείλω τα φιλάκια μου στην αγαπημένη μου φίλη Ελπίδα που μας ακούει από την Αθήνα. Η Ελπίδα, μάλιστα, επειδή συζητούσαμε για το Facebook πριν, είναι από αυτούς τους ανθρώπους που κάνουν προφίλ στο σκύλο τους. Φυσικά. Ναι, ενδιαφέρον. Έχω πολύ καλό ψυχολόγο για την Ελπίδα. Άμορφα, την αγαπάμε την Ελπίδα, φιλάκια πολλά. Λοιπόν, για μας είστε όλοι ίσοι. Λοιπόν, και τώρα πού πηγαίνουμε, Θωμά? Λοιπόν, πάμε σε ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον. Να σας πω ότι αν ο συγκεκριμένος άνθρωπος είχε την ελληνική ηθαγένεια, θα την είχαν αφαιρέσει για να μην πληρώνουν τέλος πάντων το επίδομα, όχι τριτεκνίας εδώ πέρα. Έπρεπε να πληρώνουν δεν ξέρω τι επίδομα. Ο λόγος λοιπόν για έναν Βρετανό γιατρό, ο οποίος φέρεται να απέκτησε 600 παιδιά. Αυτό 600 παιδιά. Λίγα δεν είναι, ρε παιδιά, αυτά. Περνάνε όλα στις Πανελλήνιες χωρίς εξετάσεις, φίλε. Απίστευτο. Υπάρχει ταινία Delivery Man και έχει κάνει 800 παιδιά. Α, ναι, ο ειδικός για τις ταινίες μας, ο Θοδωρής Κουτσογιαννόπουλος είναι από πίσω που μας τα λέει. Πάντως όλοι απορούν πώς συνέβη τώρα αυτό 600 παιδιά, τι αντοχές Όλη είχε. την ημέρα καθότανε. Ναι, γι' αυτό απόρρισα και εγώ με τις αντοχές. Εν πάση περιπτώσει εξηγούνται όλα. Δόριζε λοιπόν σπέρμα σε κλινική που του ανήκει. Ναι. Ναι, από την παραγωγή στην κατανάλωση με λίγα λόγια. Δηλαδή σκεφτείτε έναν βιολογικός πατέρας για περίπου 600 παιδιά από τα 1500 που γεννήθηκαν εκεί, πρωταθλητής. Πραγματικά τρελό αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι αν αυτό το επιχειρούσε ο Μητρόπουλος θα είχε διονυστεί μια γενιά αλκοολικών. Το φαντάζεσαι. Ναι, δεν θα ήθελα να γίνει αυτό. Στο δικό σας DNA τι θα παίρναγε, για πείτε μας. Στο δικό μας θα παίρναγε ομορφιά, εξυπνάδα, ξέρεις τώρα όλα τα καλά. Και μετριοφροσύνη. Θα σας πω κάτι, επειδή μου ήρθε στο μυαλό τώρα, ότι χθες κιόλας καθόμουν και απορούσα τι έκαναν οι γονείς μας και οι παππούδες μας παλιότερα, που δεν υπήρχαν ούτε κινητά, ούτε τηλεόραση, ούτε ίντερνετ, ούτε SMS και τέτοια. Και μετά θυμήθηκα ένα θείο μου που έχει 24 αδέρφια και τότε κατάλαβα τι κάνανε. Από τότε δεν θέλω να το μοιραστώ με κανέναν. Ωραίες απασχολήσεις. Πραγματικά. 600 παιδιά ο φίλος μας και συνεχίζουμε τώρα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πάμε τώρα σε πολιτική. Με συγχωρείς, ο τύπος αυτός, άμα ζούσε στην αρχαία Σπάρτη, θα είχε νικήσει 2 φορές τους Πέρσες, θα είχε γυρίσει και τους 300 στο 1 και τους 300 στο 2. Λοιπόν, συγγνώμη για την παρέμβαση, πάμε θα πούμε. Φανταστείτε θα γινόταν στα ταμεία των κινηματογράφων, λοιπόν, μ' άρεσε πολύ. Ταξιδεύουμε λοιπόν τώρα, πάμε πολιτική, δεν ξέρω πώς θα το πω, θα το κρίνετε εσείς. Όσο λοιπόν και αν σας φαίνεται παράξενο αυτό που θα ακούσετε, υπάρχει ένα μικρό κορίτσι σε ένα χωριό δίπλα στον Ντάλλας των Ηνωμένων Πολιτειών, το οποίο έδωσε το όνομα του Justin Bieber σε ένα δρόμο εκεί. Τη λένε λοιπόν Καρολίν Γκονζάλες, είναι 11 ετών και κέρδισε το διαγωνισμό «Γίνε δήμαρχος για μία μέρα». Ευτυχώς για όλους μας που έγινε για μία μέρα μόλις. Καταλαβαίνετε τι ονόματα θα είχαν αποκτήσει δρόμοι της Κομοτηνής. Σκεφτείτε τώρα, ας πούμε, η Βενιζέλ να γινόταν Justin Bieber. Όχι, φανταστείτε να γινόταν στην Ελλάδα κάτι ανάλογο και να πηγαίναμε αντί για τη Μεσογείον στην οδό Σταν. Τραγικό. Λοιπόν, εγώ ελπίζω αυτό το κοριτσάκι όλη την υπόλοιπη ζωή να μείνει σε αυτό το μικρό χωριό του Τέξας για όλους μας και να μην γίνει πρόεδρος. Τις πολλές Beliebers που μας ακούνε. Beliebers, σας αγαπάμε.
Λοιπόν, τρελή είδηση λίγο και γενικά τώρα πάμε πάλι σε μια έκτακτη είδηση. Στον τύπο στο διπλανό δωμάτιο. Ναι, πάλι μας ειδοποίησε αυτός ο τύπος. Ενοχλητικός. Πάρα πολύ. Μία νέα τάση κατακλείζει την Αμερική, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα αυτά. Όλες οι ηλικιότητες από εκεί. Biotherapy. Και αν αναρωτιέστε τι είναι αυτό, είναι σε μια μπανιέρα γεμάτη με κόκκινο κρασί. Κάνει οποιοσδήποτε αισθάνεται στρεσαρισμένος, πιεσμένος, αγχωμένος μπάνιο και φυσικά του περνάει ως διαμαγείας ό,τι τον απασχολεί εκείνη τη στιγμή. Τι χρονιάς πρέπει να είναι το κρασί, Λιγερή? Αυτό δεν το διευκρινίζει τάση, ανάλογα με το βαλάντιο του καθενός. Πάντως εγώ τώρα βλέπω το Θωμά που φεύγει και πάει στο διπλανό δωμάτιο και γεμίζει την μπανιέρα με το κρασί. Καταρχάς το γέμιζε την μπανιέρα μόνο με σαμπάνια, όχι με κρασί. Να πω κάτι, ότι ο Θωμάς δεν έχει μπανιέρα στο σπίτι ή όχι? Όχι. Μην τολμήσεις και έρθεις ποτέ να χρησιμοποιήσεις τη δικιά μας, ειλικρινά το λέω. Στο δικό μου δεν μπαίνει ούτε καμπερνέ. Καταλάβες? Ούτε καμπερνέ σοβινιόν, τώρα αλήθεια. Ούτε καμπερνέ σοβινιόν. Λοιπόν, τρελή είδηση και αυτή λοιπόν με το κρασί μας κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Ο Θωμάς όταν μπαίνει μέσα θα ανοίγει το στόμα στην μπανιέρα για να μπαίνει το κρασί. Βρήκα τη λύση, δεν πειράζει. Εφόσον έχω καμπίνα, ξέρω εγώ κλπ. Θα βάλω δρομασάς και δεν θα ρίχνει νερό, θα ρίχνει σαμπάνια. Έχουμε φτάσει. Θα πιστεύεις ότι έχεις κάνει μπάνιο μετά. Λοιπόν, στους γονείς του Θωμά Μητρόπουλου, η κατάσταση είναι σοβαρή. ειλικρινά έχω φίλους σε πολλά ιδρύματα αποτοξίνωσης. Μην αγχώνεστε, όλα τα έξοδα δικά σας. Κοιτάξτε, τους δίνω όπως καταλαβαίνετε πάσες, γιατί ασχολούνται όπως είπαμε όλοι με το φοβερό αντικείμενο που έχουν. Πράγματι. Λοιπόν, ως αντικείμενο βλέπεις τον εαυτό σου δηλαδή? Αντικείμενο πόθου. Λοιπόν, και τώρα μετά από αυτή την υπέροχη σύραξη πολεμική εδώ, που περνάμε, θα πάμε σε ένα τραγούδι επίσης αγαπησιάρικο. Είναι το «Σ' αγαπάω» της Τάμτας και του Μην χαλάσουμε τη σημερινή παράδοση. Ναι, τι συμβαίνει σήμερα? Είμαστε πολύ ερωτικοί σήμερα. Πράγματι, πολύ ερωτικοί. Τα φιλιά μου σε όλους και όλες που μας ακούνε αυτό το υπέροχο βράδυ του Αυγούστου. Μόνο που δεν είναι Αύγουστος. Πάμε να τα ακούσουμε. Η ζωή είναι τόσο δαμικρή και η αγάπη της ζωής μας ίσως μία και μοναδική. Γιατί να ακούω μη, γιατί να ακούω δε, προτιμώ να ακούω τα σ' αγαπώ σου στο ρεφρέν. Κλείνω τα αυτιά μου, δεν θέλω γνώμες. Αφήστε δυο καρδιές να μείνουν λίγο μόνες. Μόνες τα σύννεφα πετάνε πια. Κι αν πέσει μία ξαφνικά εγώ κρατάω τα καλά κεριά. Είναι απλά, μη σε κυνηγάνε τα κλειστά τους μυαλά. Μην τους ακούς, λάθος θα σου πουν. Γιατί έχουν μάθει με ενοχές να ζουν. Μα στη λογική μου σωστό, πάντα να αγαπάω χωρίς φράγμα. Αυτοί θα λένε όμως εγώ μόνο ένα έχω να σου πω. Σ' αγαπάω. Κάθομαι και σε χαζεύω, σε θέλω, σε λατρεύω, ναι. Θέλω να μείνουμε έτσι σήμερα, ξαπλωμένοι για πάρτι μας ήρεμα, Τι με κρυφότητας αφού σε βλέπω δεν κοιμάσαι. Θέλεις χάδια φιλιά, θέλεις να σε. Σίγουρη πως και σήμερα παραμένω τρελός για σένα. Παραμένω τρελός. Σταμάτα πια να τους ακούς. Ζούμε σε δυο κόσμους διαφορετικούς. Ότι δεν μπορούν να παραδεχτούν. Φόβος τους γεμίσει την αλήθεια να δουν. Έτσι επιμένουν να ζουν. Ότι δεν το ξέρουν να το πολέμουν. Ας τους να λένε όμως εγώ μόνο ένα έχω να σου πω. Η αγάπη, η φιλία, η παρέα, το φιλί, αυτό το κάτι. Και θα το ζήσω, θέλω να το γνωρίσω. Θέλω να την πατήσω κι αν θέλω θα το ξαναζήσω. Αυτή είναι η καρδιά μου που ακούς. Και λατρεύω να χτυπάει έτσι μ' ακούς. Έτσι ζω, έτσι υπάρχω. Κι όσο μου τραγουδά στο ρεφρέν, εγώ θα γράφω σ' αγαπάω.
Η χώρα, μ' αρέσει. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν, συνεχίζουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πνεύμα σουρεαλισμού που υπάρχει. Ειλικρινά δεν μας απογοητεύουν ποτέ οι άνθρωποι. Ο λόγος για τη Γιάννα Αγγελοπούλου, η οποία... με συγχωρείς, μπορούμε να τη λέμε από εδώ και πέρα Γιάννα Τσε Γκεβάρα. Συντρόφισσα Γιάννα Τσε Γκεβάρα. Δήλωσε ότι είναι απέναντι στο σύστημα και θα ψήφιζε ΣΥΡΙΖΑ. Είπε ότι είναι αντισυστημική. Ναι. Και όταν το πρωτοάκουσα ήθελα να της πω 3 ντεπών θα παίρνεις την ημέρα για 4 μέρες. Μια θα με περδίκη, μετά μην αγχώνεσαι. Αλλά μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αυτή η είδηση για πολλούς λόγους. Ναι, ειλικρινά. Είναι τρελό. Πραγματικά ότι θα ψήφιζε ΣΥΡΙΖΑ και ότι εγώ έχω μάθει ότι πρόκειται να πάει και για βουλευτής και κάτι τέτοια τρελά στο ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, εγώ καλώ όλα τα συντρόφια, σε όλους στην Κομοτηνή αναφέρομαι, για παρτάκι στην αυτοδιαχειριζόμενη βίλα της Γιάννας Αγγελοπούλου Δασκαλάκη στην Ομόνια. Στην αυτοδιαχειριζόμενη βίλα της. Και θέλω να πω, φέρτε δικές σας μολότοφ, θα κάψουμε Ερμές και Γούνες και Βερσάτσε και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Λοιπόν, τη στηρίζουμε στις επιλογές της. Πρέπει να σας πω ότι διάβαζα ένα άρθρο που το έχει γράψει πριν από πολλά χρόνια, που έχει γραφεί για την Γιάννα Αγγελοπούλου, που ήθελε να γίνει βασίλισσα όταν ήταν μικρή, πριγκίπισσα. Δεν ξέρω κατά πόσο η κόρη του Τσε Γκεβάρα μπορεί να γίνει πριγκίπισσα. Και εγώ ήθελα να γίνω πριγκίπισσα μικρή. Δεν μπορείς να γίνεις κόρη του Τσε Γκεβάρα όμως. Ναι, ξεκάθαρα. Αυτό είναι αλήθεια. Όχι. Ενώ πριγκίπισσα μπορείς. Πριγκίπισσα μπορώ. Επίσης, άκουσα και τη δήλωση του Άδων Γεωργιάδη, του τρελού αγοριού της Βουλής, ο οποίος την αποκάλεσε Mr. Bean. Και όταν σε αποκαλεί ο Άδων Γεωργιάδης Mr. Bean, έχει φτάσει πραγματικά πολύ χαμηλά. Αυτό κάτι πρέπει να σου λέει, συντρόφισσα Γιάννα. Λοιπόν, πάντως τη στόλισε γενικά, δηλαδή δεν αρκέστηκε μόνο στο Mr. Bean, είναι χειρότερη, ειλικρινά λέει, δεν έχω λέει ξαναδεί τέτοια κατάσταση ανθρώπου. Δηλαδή δεν ξέρω τι να πω. Ειλικρινά. Είναι λες και λέει ο Μάρκος Εφερλής. Είναι λες και λέει ο Μάρκος Εφερλής τον Άδων Γεωργιάδη και τον Mr. Bean αστείους. Ναι. Λοιπόν, και εντάξει, τώρα λοιπόν θα περάσουμε σε μια άλλη ειδισούλα που έχουμε για μια περίεργη ληστεία. Ναι. Λοιπόν, πάμε στον πιο ηλίθιο ληστή τραπεζών στη Γερμανία. Δεν φταίω εγώ, η εφημερίδα Bild τον αποκάλεσε έτσι. Σε 7 λοιπόν χρόνια φυλάξη καταδικάστηκε ένας 57χρονος άνδρας στη Γερμανία, ο οποίος επιχείρησε να ληστέψει μια τράπεζα που είχε κλείσει. Κλασικός Έλληνας. Αυτό θα μπορούσε να έχει γίνει στο Περιστέρι αυτό όλο το πράγμα. Και ναι, για πες. Πάντως ναι, θέλω να σας πω έτσι για να ολοκληρώσω ότι ο άνδρας είχε επιχειρήσει να εισβάλλει στην τράπεζα με ένα ψεύτικο όπλο τον περασμένο Μάιο, αλλά συνειδητοποίησε ότι στο κτίριο δεν στεγαζόταν πλέον η τράπεζα. Πακέτο. Πολύ σουρεάλη σκηνή αυτή πάντως έτσι. Πολύ σουρεάλη. Και μετά λέει, αν μέτρησε στην Ελλάδα θα τους έκανε και μήνυση που μετέφεραν την τράπεζα. Ενώ ήθελε να την κλέψει. Και μου δίνεις πολύ ωραία πάσα για ένα τρελό ανέκδοτο που είχα ακούσει πριν από πολύ καιρό. Όπως καταλαβαίνετε, μας αρέσουν τα ανεκδοτάκια σε αυτήν την εκπομπή. Κάποιοι κακοποιοί είχαν αποφασίσει να παρατήσουν τις μικροκλοπές που έκαναν και να ασχοληθούν με τράπεζες. Καταστρώνουν λοιπόν ένα τεράστιο σχέδιο, κάνουν δεκάδες πρόβες και τελικά χτυπάνε την τράπεζα. Πράγματι, δίχως-σκόπο μπαίνουν στην τράπεζα και μπροστά τους στέκονταν δεκάδες θηρίδες. Δεκάδες θηρίδες. Ανοίγουν λοιπόν όλο χαρά την πρώτη και βρίσκουν ένα κύπελο με κρέμα βανίλια. Λέει, άστο, πάμε να το φάμε και συνεχίζουμε. Θα το έχεις άλλες τα χρυσαφικά. Το τρώνε λοιπόν, ανοίγουν τη δεύτερη, συνεχίζουν, βρίσκουν κι άλλοι. Την τρώνε κι αυτοί. Τρώνε και τις επόμενες. Συνέχεια βανίλια, συνέχεια. Λέει, τι είμαστε, πού είμαστε. Εδώ τουλάχιστον δεν φύγαμε νηστικοί, μονολογούν. Την επόμενη μέρα τα πρωτοσέλιδα έγραφαν: η μεγαλύτερη τράπεζα σπέρματος της Αθήνας χτυπήθηκε χθες βράδυ από αγνώστους. Λοιπόν, ίσως είναι της ίδιας συνομοταξίας. Τι είπες, Γιώργο? Αηδία σκέτη. Αηδία σκέτη, το ξέρω, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Στην Ελλάδα όλα είναι πραγματικότητα. Λοιπόν, και τώρα πάμε σε ένα τραγουδάκι επίσης πάρα πολύ ωραίο, που είναι παραγγελιά εδώ του κοριτσιού από τη Νότια Ελλάδα. Ναι, πραγματικά αγαπημένο τραγούδι. Θες να δώσεις πάσα εσύ, ή θες να σου κάνω εγώ μια πάσα, να μου κάνεις εμένα μια πάσα? Ή ένα offside ή κάτι τέτοιο. Ναι, λοιπόν. Σε σχέση με το ποδόσφαιρο, Γιώργο. Επειδή λοιπόν αργούμε, δίνω εγώ πάσα Friday I'm in Love των Cure. Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too. Thursday, I don't care about you. It's Friday, I'm in love. Monday, you can fall apart. Tuesday, Wednesday, break my heart. Oh, Thursday
Thursday doesn't even start, it's Friday, I'm in love. Saturday, wait, and Sunday always comes too late, but Friday never hesitate. I don't care if Monday's black, Tuesday, Wednesday, heart attack, Thursday, never looking back, it's Friday, I'm in love. Και περνάμε τώρα σε μια στήλη που την αγαπάμε ιδιαίτερα. Περνάμε στην ταινία της εβδομάδας με τον Θοδωρή Κουτσογιαννόπουλο, κατά κόσμον Γιώργο Ζαδέλη. Τον αγαπάμε εδώ. Η Μπόλεκ και Λόλεκ. Ξέρεις, θα στο κεφαλάκι σου εσύ κάποια μέρα. Τον βλέπω εδώ πώς σε κοιτάει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Γιώργο, έχεις το λόγο. Για ποια ταινία θα μας μιλήσεις? Μιλάμε για τον ένα καταζητούμενο αυτή τη εβδομάδα. Λοιπόν, είναι η διασκευή του κατασκοπικού μυθιστορήματος του Τζον Λεκαρέ, ο οποίος μας έχει χαρίσει τα σενάρια των ταινιών Ο κατάσκοπος που γύρισε το κρύο, Ο ράφτης του Παναμά, Ο επίμονος Κυπουρός και Ο κλήρος έπεσε στο Σμάιλι. Πάμε λοιπόν να δούμε τα περιβάλλοντα του συγγραφέα, τα οποία είναι τεμαχισμένα χωρικά, ζωφερά και δεδαλώδη. Οι ήρωές του σκυφτοί, σιωπηλοί και παρατηρητές. Στο ίδιο ακριβώς. Σαν τους βουλευτές του λαού. Κάπως έτσι. Στο ίδιο ακριβώς κλίμα λοιπόν κινείται και η ταινία, η οποία, μιμούμενη κινηματογραφικά το σύμφωνο λογοτεχνικό λόγο του Λεκαρέ, σχηματίζει μικρούς λαβύρινθους, στους οποίους οι ήρωες άλλοτε εγκλωβίζουν και άλλοτε εγκλωβίζονται. Στην ταινία παρακολουθούμε την πάλη των μυστικών γερμανικών υπηρεσιών να παγιδέψουν το μεγάλο ψάρι σε μια υπόθεση στην οποία μπλέκεται ένας Τσετσένος πρόσφυγας, μια νεαρή δικηγόρος, ένας προβληματισμένος τραπεζίτης και μια αναπάντεχη πατρική κληρονομιά που φτάνει να χρηματοδοτήσει ένα μικρό παρακλάδι της Αλ-Κάιντα, παρακαλώ. Και πολύ μπερδεμένοι θεατές από την καταλαβαίνω. Πολύ μπερδεμένοι θεατές. Εκεί λοιπόν που ο θεατής νομίζει ότι παρακολουθεί άβουλα μια ιστορία γύρω από την κατασκοπία, η οποία δεν τον αφορά άμεσα, εμφανίζεται στην οθόνη η υποβλητική παρουσία του τελετουργικά αργού Φίλιπ Σέιμουρ Χόφμαν σε ένα διάλογο που ακόμα τυχεί στα αυτιά μου ώρες μετά την προβολή της ταινίας. Του λέει μια πράκτορας, γιατί τα κάνουμε λέει όλα αυτά. Εκείνος ακουμπά αργά την πλάτη του στο γυάλινο τοίχο και απαντά, μα για να κάνουμε τον κόσμο ένα ασφαλέστερο μέρος, δεν είναι αυτό αρκετό? Όμως ο ίδιος δεν φαίνεται να είναι σίγουρος για την απάντηση. Το ίδιο το παιχνίδι. Λες και ακούω τον Άδωνη Γεωργιάδη στη Βουλή, είναι για να κάνουμε τον κόσμο ένα ασφαλέστερο μέρος. Αυτό ακριβώς. Άρα λοιπόν το ίδιο αυτό το παιχνίδι της γάτας και του ποτικού τον έχει φθείρει και μέσα σε έναν κόσμο καλών και κακών βρίσκει τόσες κρίσεις αποχρώσεις που δεν μπορεί πια να ξεχωρίσει τους μεν από τους δε. Στην τελευταία σεκάνση της ταινίας, προδομένος και ηττημένος, βγαίνει από το αυτοκίνητο με αργό βηματισμό, χάνεται στην καταχνιά της ουβής πολιτείας, αφήνοντας μέσα στην τραγική του άγνοια αυτό το μεγάλο ένιγμα άλυτο. Ο Φίλιπ Σέιμουρ Χόφμαν λοιπόν μας αποχαιρετά με αυτόν τον απόλυτης εκφραστικής ακρίβειας ρόλο, ο οποίος έμελε να είναι και ο τελευταίος της ζωής του. Αντίο Φίλιπ, ο Θεός να σε έχει πάντα καλά. Και τώρα Νίκο θέλω να μας πεις εσύ τι πιστεύεις για την ταινία. Αντίο Γιώργο. Λοιπόν, επειδή σοβαρέψαμε πάρα πολύ, θέλω να πω ότι σε αυτή την ταινία, επειδή την είδα λίγο με τον Γιώργο, δεν την έχω παρακολουθήσει όλη, σκοτώνονται Ρώσοι, Τσετσένοι, Αμερικανοί, μοντέλα, δικηγόροι, πραγματικά, αφού και εμείς όταν βγήκαμε από την αίθουσα μετρηθήκαμε, για να δούμε αν είμαστε όλοι όπως μείναμε. Λοιπόν, πρέπει να είναι ωραία ταινιούλα. Πολύ ωραία. Είναι ωραία ταινία πραγματικά. Και ο Γιώργος άμα έγραφε λογοτεχνία, πραγματικά εγώ θα σου έβαζα 20. Μου άρεσε πάρα πολύ η πλοκή σου, είχες καλό περιεχόμενο. Μου άρεσε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνοχή δεν είχες, εντάξει. Λοιπόν, και τώρα τι θα κάνουμε, θα περάσουμε σε μια άλλη ενότητα της εκπομπής, που δεν είναι άλλη από την φάρσα της εβδομάδας. Και θα δούμε να καλέσουμε λοιπόν ένα τηλέφωνο. Μάλλον, εγώ πιστεύω ότι πρέπει πρώτα να βάλουμε ένα τραγουδάκι για να έχουμε χρόνο για τη φάρσα. Ωραία. Να βάλουμε το ένα. Και κάτι θέλει να πει η Ελένη για το ένα. Πριν το βάλουμε, επειδή είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια αυτό, θα ήθελα να το αφιερώσω, όχι βέβαια όνομα, αλλά αυτούς που τους ενδιαφέρει ξέρουν. Μάλλον αυτόν που τον ενδιαφέρει ξέρει και. Ναι, κάπως έτσι. Και θέλω να το αφιερώσω σε αυτό το παιδί, ας είναι και μακριά και. Αυτό. Χάνω και τα λόγια μου, δεν μπορώ. Χαμηλώνουνε τα φώτα, η παλμή πιο δυνατή και η νύχτα στο ρυθμό σου μοιάζει να έχει αφαιθεί. Ξέρεις πως για σένα υπάρχω, ό,τι κι αν σου λέω, με τα μάτια με τυλίγεις στη φωτιά σου ένα, φτάνει μόνο ένα, μαγικό σου βλέμμα να
σε ερωτευτώ. Ένα δάνει μόνο ένα, στο δίνω σου θέμα για να τρελαθώ μόνο. Χαμηλώνουνε τα φώτα, μα το φως του φεγγαριού μόνο αυτό μας ταξιδεύει ως την άκρη του ουρανού. Κράτησε σφιχτά τα χέρια, φύλαμε σου λέω, με τα μάτια με τυλίγεις στη φωτιά σου και... Σταματάμε αυτό το υπέροχο τραγούδι των Μελισσών και πάμε στη φάρσα που είμαστε πολύ έτσι ενθουσιασμένοι. Έτοιμοι. Λοιπόν, να σας πούμε την πλοκή. Θα πάρουμε σε ένα μεσητικό γραφείο εδώ στην Κομοτηνή και θα τους πούμε ότι θέλουμε να νοικιάσουμε ένα χώρο που έχουν ως οίκο ανοχής. Λοιπόν, παίρνω εγώ σιγά σιγά, με συγχωρείτε. Πλάκα αυτό θα κάνεις. Ναι. Συγγνώμη. Πάρε Θωμά, παιδί μου. Με την τεχνολογία δεν το έχουμε και πάρα πολύ όπως βλέπω. Εγώ το έχω. Εσύ... Μάλλον ο συνδρομητής που καλέσαμε μας έχει λίγο γραμμένους. Δεν πειράζει, θα ξαναδοκιμάσουμε σε ένα άλλο τηλέφωνο. Αν δεν απαντήσει θα κάνουμε άλλη φάρσα απλά. Δεν το βάζουμε κάτω. Έχουμε πολύ ψηφί για αυτή τη φάρσα. Έχουμε ψηθεί για αυτό τον οίκο ανοχής. Λοιπόν, δεν πειράζει, παιδιά, δεν το βάζουμε κάτω. Μας τρολάνε τα μεσητικά γραφεία της Κομοτηνής. Τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να αλλάξουμε μια φάρσα και να κάνουμε μια διαφορετική. Δεν το βάζουμε κάτω. Θα πάρουμε σήμερα μια φίλη μας λοιπόν και θα της πούμε ότι κέρδισε σε ένα διαγωνισμό που θα της μιλήσει ο ίδιος ο Σάκης Ρουβάς. Θέλω να είστε το ίδιο ενθουσιασμένοι με εμάς. Στα πρώτα 2 λεπτά το έχει καταλάβει ότι είναι ο Νίκος. Τώρα εσύ θα κάνεις τη φίλη που θα πεις ότι κέρδισε το διαγωνισμό. Θα κάνεις την υπεύθυνη. Σφαίρα, θύμα. Λοιπόν, παιδιά, αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα σήμερα. Μήπως έχουμε τρίτο τηλέφωνο για αυτό? Δεν πειράζει, θα είναι και αυτό κλειστό. Είχαμε αυτό το πρόβλημα σήμερα. Πολύ στεναχωρήθηκα τώρα. Στενοχωρηθήκαμε πάρα πολύ. Όχι άλλο, μου κόψατε το ένα για τη φάρσα και είχαμε ρακλώσει. Δεν πειράζει, θα κάνουμε κάτι άλλο. Θα πάρουμε σε ένα άλλο μεσητικό γραφείο που έχω. Αυτό σε περιμένει. Εκεί θα κάνει φάρσα. Αφού δεν θέλει. Καλά κάνουμε, θα το βρούμε. Δεν θέλει φάρσα σήμερα. Γεια σας, τηλεφωνώ για ένα διαμέρισμα που έχετε μεσητικό γραφείο εκεί. Τηλεφωνώ για ένα διαμέρισμα που έχετε κοντά στην στην Αρμένικη Εκκλησία, δεν έχετε? Πόσα τετραγωνικά πάνω κάτω? 75 τετραγωνικά. Τζιτζί μου, έρχεται μια γαρά. Λοιπόν, εγώ λέγομαι Δημήτρης Μαρκοβάγγελο Δήμητρο Γιαννακουλάκης. Και κοιτάξτε, θα σας το πω και έτσι. Εγώ θέλω να το κάνω, θα το λέμε spa πολυτελείας, παιδί μου, θα το πούμε Aphrodite spa πολυτελείας και έτσι, ξέρεις, για να πιάνει λίγο και τους πιο ψαγμένους. Αλλά γενικά θα είναι, παιδί μου, ξέρεις, πιο μπαλαμουτάκι και έτσι. Οίκος ανοχής, ρε παιδί μου, ξέρεις, με κοριτσάκια μέσα και τέτοια. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Α, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μ' αρέσει που σκέφτεσαι. Το όνομά σου πώς είναι? Βασιλόπουλος Δημητρής. Δημήτρης Βασιλόπουλος. Δημητράκη, καλά, εγώ είμαι και καλλιοπληρωτής, δεν θα έχεις και πρόβλημα. Γιατί ό,τι θες από τον Μαρκοβάγγελο Δημήτρο Γιαννακουλάκη, όλοι έχουν να το λένε. Με ξέρουν από Γιαννιτσά με. Αυτό δεν είναι το διαμέρισμα, κύριε. Κάνει ακριβώς για αυτό που το θέλετε. Είναι ακριβώς για αυτό που το θέλουμε. Καλά, με στέλνεις τώρα. Εγώ θα πληρώνω άμα θες. Να σε ρωτήσω, έχει καλή μόνωση, δηλαδή βογκητά και τέτοια ακούγονται? Επειδή έχουμε και κάτι κορίτσια γενικά που δεν συγκρατούν τον εαυτό τους. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αρέσει σε όλους αυτό που είπατε να γίνεται. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω να το συζητήσουμε λίγο. Η τιμή σου πόσα είπες ότι είναι? Η τιμή για αυτή τη δουλειά είναι 1.500 ευρώ το μήνα.
Πολλά, με σκοτώνεις, Δημήτρης Βασιλόπουλος, δεν είπαμε Μίτσο, με σκοτώνεις. Για αυτή τη δουλειά που μου είπατε, 1.500 ευρώ. Εσύ πόσα θα πάρεις, δε παλιόμουτρο? Εγώ θα πάρω 2 μηνιάτικα. 3.000 ευρώ. 3.000 ευρώ με σκοτώνεις. Δηλαδή κορίτσια έχω, δεν είμαι φοβλιστής. Κοίτα, εγώ έχω 7 κορίτσια. Χωράνε μέσα τα 7 κορίτσια? Και τα 7 και τα 17 χωράνε, εξαρτάται από τους ανθρώπους που θέλουν. Έχει πρόσβαση στο δρόμο, ξέρεις, γιατί έρχονται έτσι άνθρωποι με τις Mercedes, με τις Πορσετούς, να έχουν να παρκάρουν τα παιδιά τώρα. Δεν πάρτε ένα κόκκινο φως, δεν ξεχωρίζουν. Ωραία, μου αρέσει πολύ που σκέφτεσαι. Λοιπόν, και να ξέρεις ότι εγώ, άμα υπάρχει πρόβλημα με βογκητά και τέτοια και δεν τους αρέσει, μπορούν να έρχονται και στην πολυκατοικία να χρησιμοποιούν και τα κορίτσια άμα θέλουν. Έχει τίποτα οικογένειες εκεί, έχει. Μονοκατοικία είναι αυτό, κύριε, μονοκατοικία. Μονοκατοικία. Έχει τίποτα γείτονες έτσι παράξενους και τέτοια? Μονοκατοικία, το είπαμε. Ναι, έχει τίποτα γείτονες, σου λέω εγώ, αδερφάκι μου, μην με στέλνεις. Έχει από όλους, έχει ξαρέσει το πράγμα. Καταλαβαίνεις πώς γίνεται. Καταλαβαίνω πώς γίνεται, εντάξει. Μ' αρέσει πολύ πως σκέφτεσαι, θα τα βρούμε εμείς. Θα μου κάνεις και μια καλή φιλική τιμή. Δεν υπάρχει καλύτερη φιλική τιμή αυτή που σου κάνω. 1.500 ευρώ το μήνα, 75 τετραγωνικά μέτρα. Καλά ρε αγόρι, πού το νοικιάζω, στην Times Square, με στέλνεις τώρα? Με στέλνεις. 1.500 εξαρτάται πάντα από τη δουλειά που θέλει να κάνεις. Λοιπόν, θα το κλείσουμε στα 1.000 ευρώ και τέλος, έτσι. Θα μάθει να μας δεις 1.500 ευρώ το μήνα. Δεν γίνεται και αυτή τη δουλειά. Άμα το θες για άλλη δουλειά, σου θες ό,τι θέλεις. Δεν έχει άλλα διαμερίσματα για οποιασδήποτε δουλειά. Τέλος πάντων, θα άρχισε και εσύ όποτε θέλει να χρησιμοποιείς τα κορίτσια. Έχω 4 δροσίδες τώρα. Δεν έρχομαι εγώ γιατί εγώ είμαι καιρός άνθρωπος, αλλά εσύ αν θέλεις το διαμέρισμα αυτό, 1.500 ευρώ το μήνα. Λοιπόν. Και θα δώσετε και 1.500 ευρώ σε μένα. Ευχαριστώ ρε Μητσάκο, εντάξει θα τα βρούμε, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, εγώ μπορώ να το περάσω το δω κάπου να το τσεκάρω λίγο το τσαρδί. Όπου θέλετε και όποτε θέλετε. Όπου θέλετε. Θα σε πάρω σε 10 λεπτά τηλέφωνο να σου πω, εντάξει. Ό,τι θέλετε, στη διάθεσή σας, πάντοτε στη διάθεσή σας. Να είσαι καλά ρε Μητσό, τα λέμε, άντε. Να είσαι καλά, γεια σου. Εντάξει. Του δικλείσαμε την επιχείρηση. Είδατε πόσο πρόθυμοι είναι οι άνθρωποι εδώ. Η τιμή του κάνει είναι σεξουαλική, δεν κατάλαβες. Είναι σεξουαλική τιμή. Λοιπόν, είδατε πόσο πρόθυμοι οι άνθρωποι για εύκολο κέρδος πλέον. Και με αυτό λοιπόν φτάνουμε. Όλα για την εξυπηρέτηση του πελάτη. Πράγματι. Νομίζω ότι τώρα η καριέρα μας θα πάει σε άλλο επίπεδο. Άλλη μια τρελή εκπομπή των Κομμωτινέιρος φτάνει στο τέλος της. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Εύχομαι να είμαστε και την άλλη εβδομάδα μαζί σας. Να είστε ευγενικοί ο ένας με τον άλλον. Πολλά χαιρετίσματα σε όλους που μας ακούτε. Θέλετε να πείτε κάτι, παιδιά? Ναι, θέλω να δώσω τα φιλιά μου σε όσους μας άκουσαν και εντάξει. Καλό απόγευμα σε όλους. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά, γεια σας. Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω όχι μόνο αυτούς που μας άκουγαν, αλλά αυτούς που συντονίστηκαν σήμερα πρώτη φορά και ξέρω ότι μας ακούνε, όπου και αν είναι, από όποιο μέρος της Ελλάδας. Θέλω να είναι καλά και να είναι ο ένας ευγενικός με τον άλλον. Να είστε καλά. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Ανάμεσα στα χρόνια αθόρυβα διακριτικά μας προδίδει η κολόνια η ανάσα σου στα κινητά. Γεμίζεις άλλη το ποτό μου και το κρεβάτι μου ενοχή. Μπαίνεις και βγαίνεις στο μυαλό μου, έχεις ακόμα το κλειδί. Είναι πρωί